Και ανάβει, τα ανάψετε από εδώ και το σβήνετε από εδώ. Έλα από εδώ, πιάστο. Και τι τώρα θα το γυρίσουμε, λοιπόν. Έτοιμοι. Λοιπόν, με το ένα... Γεια σας, καλή μου κυρία. Έτοιμος να κάνω σκηνάκι. Όιτα, ούτε το θυμάμαι. Τάνει ρε παιδιά, πιο γρήγορα. Τάνει. I feel good. I knew that I wouldn't. I feel good. I knew that I wouldn't. So good, so good. I got you. Για άλλη μια φορά είμαστε εδώ έτοιμοι μαζί σας. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε έναν δήμο, τον οποίο δήμο έχουμε επισκεφτεί πάρα πολλές φορές. Να βάλω κάτω το χάρτη εντάχει για να σας πω. Δεν πιστεύω να βγάλει εδώ τίποτα τέτοια. Γεια σου καλή μου κυρία, γεια σας! Λοιπόν, τον δήμο τον οποίο θα επισκεφτούμε γρήγορα είναι ο δήμος με το 1, με το 2, με το 3, μπαμ Σκουτάριος. Το οποίο δήμο τούτον έχουμε επισκεφτεί το Σκούταρι, το αδελφικό, το Κουβούγλιο, την Πεπονιά και το Κωνσταντινάτο. Δεν έχουμε πάει στην Αγία Ελένη, στην Κουμαριά και στην Κάτω Καμήλα. Είναι 3 χωριά. Σήμερα θα επισκεφτούμε ένα από αυτά τα 3 τα χωριά, άρα θα μείνουν 2 χωριά, με το 1, με το 2, με το 3. Κυρίες και κύριοι, Αγία Ελένη. Αγία Ελένη είμαστε κυρίες και κύριοι. Σήμερα γρήγορα να στείλουμε τα χαιρετίσματά μας και σε αυτό εδώ το χωριό που όπου κάτι μπήκε μέσα, τέλος πάντων μου βγήκε. Πού είναι ρε παιδιά τα χαρτάκια μου, τα χαρτάκια εδώ, τα κόκκινα χαρτάκια. Να στείλουμε χαιρετίσματα γρήγορα, αυτό είναι από άλλη ιστορία. Να στείλουμε χαιρετίσματα στο αδελφικό, στο Σκούταρι, στο Χριστό, στον Ελαιώνα, στο Κεφυρίδη, στον Άγιο Χριστόφορο, στην Ροδόπολη, στην Παλιοκόμη, στο Αγιοχώρι και στην Άμπελη. Με πάρα πολύ αγάπη. Και να στείλουμε και τα χαιρετίσματά μας γρήγορα για να ξεκινήσουμε και την εκπομπή. Στον Σταμάτη, Δημήτριο και στα Μπατζανάκια με πάρα πολύ αγάπη. Στην οικογένεια του Μάκη του Κόκογλου, στην οικογένεια του Πάνου του Σιμόγλου, στην Κατερίνα Αγορασού, στον Νίκο τον Βέρτο, στην οικογένεια του Δανδίκα του Φώτη, στον Ευαγγελίδη τον Γιάννη, από τον Λευκόνα, στον Αναστασιάδη τον Λάκη. Γεια σας! Τα ακούσατε. Στον Αναστασιάδη τον Λάκη και την κυρία Τούλα, του Βασίλη του Αναστασιάδη, του συνάδελφου στο δίκτυο τηλεόραση τον αθλητικό συντάκτη και στην οικογένεια με πάρα πολύ αγάπη. Χορηγή της εκπομπής, βίντεο επιλογές. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Άγγελο του Καχαγιά που ήταν χορηγός για 3 ολόκληρους μήνες. Δυτικής Θράκης 19, το νέο κατάστημα. Δυτικής Θράκης 19, βίντεο επιλογές. Ρουστάνης ΑΒΕ, ο Κώστας Ρουστάνης Citroën. Και έτσι κι αλλιώς κρέατα Μαντιός, πλατεία Εμπορίου. Στον Γιώργο του Κουρού, στον πρόεδρο της Τριανταφυλλιάς, με πάρα πολύ αγάπη αφιερωμένη η εκπομπή είναι σε αυτόνα. Και τέλος στον Στέλιο από το αδελφικό στην Ισάν. Φύγαμε, καλά να περάσετε, Αγία Ελένη, φύγαμε! Σας βλέπαμε εμείς, ξεκινήσαμε, μπήκαμε μέσα στο χωριό, θα το παρκάρουμε στην άκρη. Καταπληκτικό. Ναι. Αλλά... Τελείωσε το άκο. Τι τελείωσε? Το άκο. Άκο, what is άκο? Άκο. Αυτό είναι με μπαταρία. Το άκο που λέμε. Τελείωσε η μπαταρία δηλαδή. Τελείωσε η μπαταρία και πάω στο σπίτι τώρα. Είστε ο κύριος για να γνωριστούμε?
Σιώντας Φίλιππος. Φίλιππε, κύριε Φίλιππε, γεια σας, είμαι ο Στέλιος του Σταυρίδης. Δικό σας είναι το μηχανάκι. Ναι. Δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι μηχανάκι. Όχι, αυτό είναι παπάκι. Είναι παπάκι μηχανάκι και έχει γκάζι. Όχι, γκάζι με μπαταρία είναι. Α, και ανάβει, Ναι, τα ανάψατε από εδώ ναι, ναι. και το σβήνετε από εδώ. Ναι. Από πού το πήρατε αυτό? Δεν πάμε λίγο στην άκρη, λίγο έτσι. Γερμανία. Έχω παιδιά. Έχω παιδιά. Ποιο εδώ, ποιο εδώ, ποιο εδώ, ποιο εδώ, ποιο εδώ, ποιο εδώ. Ποιο εδώ. Χειρόφρενο έχει. Έχει χειρόφρενο. Όχι, φρένο είναι αυτό. Χειρόφρενο. Σωστά, ναι, χειρόφρενο. Ναι, εμείς το χειρόφρενο το ξέρουμε εδώ. Αυτό είναι εδώ. Τα αυτοκίνητα έχουν χειρόφρενο. Ναι. Γεια σου. Γεια σου Σταυρίδη. Ο Άγγελος. Ο Άγγελος. Σταυρίδης. Ναι. Ο Άγγελος. Άγγελε, από πού είσαι? Όχι ο Άγγελος, πού το βρήκες Άγγελο? Άγγελου λέει. Αγγέλου. Αγγέλου. Ήρθες στο χωριό μας. Αγία Ελένη. Και μιλάμε τον κύριο Φίλιππα. Πού να στείλεις χαιρετίσματα για να φύγεις, τάκα τάκα. Θα έρθετε για το πανηγύρι εδώ τώρα. Θα έρθουμε και για το πανηγύρι, αλλά ερχόμαστε πριν για να κάνουμε διαφήμιση. Το πανηγύρι της Αγία Ελένης. Ναι, έτσι κάνουμε εμείς. Πες πού να στείλεις χαιρετίσματα. Χαιρετίσματα σε όλο τον κόσμο, μας αγαπάει. Να έρθει στην Αγία Ελένη στον πανηγύρι, να δει τα κάρβουνα εδώ πέρα. Εκείνα. Τα κάρβουνα, να πατάμε. Να πατάς τα κάρβουνα και επί τη συνέχεια. Αυτό, να είσαι καλά. Να έρθει συνέχεια εδώ πέρα όμως. Έγινε, θα έρχομαι συνέχεια. Το δίκτυο. Ευχαριστούμε το δίκτυο. Εμείς ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Καλές δουλειές. Να είναι ο κόσμος αγαπημένος όλος. Να είναι ο κόσμος αγαπημένος όλους. Πολύ σωστό. Πολύ Πολύ σωστό. αγαπημένο να είναι ο κόσμος. Από Γερμανία είπαμε, έτσι. Ναι, από Γερμανία. Εσείς? Όχι. Από εδώ είμαι εγώ, αλλά... Από πού? Στη Γερμανία. Από Αγία την? Ελένη, Αγία Ελένη. Παλιά το όνομα. Κακαράσκα. Πώς? Κακαράσκα. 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 Γκάργα με θυμίζει πολύ. Μάλιστα. Κακαράσκα. Έχει ιστορία εδώ το χωριό? Να σας πω, μπορεί να έχει ιστορίες. αλλά- Μπορεί και να μην έχει. Όχι, έχει ιστορίες. Σίγουρα δεν έχει. τα ξέρω, δεν τα ξέρουμε εμείς. εσείς? Μικρά παιδιά ήμασταν. Μάλιστα. Χρόνια τώρα δεν είναι ούτε ποδήλατο να στείλουμε χαιρετίσματα στον Αρβανιτίδη, τον κύριο Ποδήλατα, απέναντι του Μαρινόπουλο. Αλλά δεν είναι, είπαμε είναι. Είναι ένα μηχανάκι, παπάκι. Σαν παπάκι είναι. Έχει και φως εδώ. Ανάβει το φως, σβήστο. Μας τελειώσει η μπαταρία. Να το σβήσαμε, εντάξει. Όχι, να σε κάνουν οικονομία. Και πού το βάζεις μπρος τώρα? Όχι, πού το βάζεις μπαταρία, δηλαδή πού το γεμίζεις? Η μπαταρία. Εδώ έχω το καλώδιο. Ναι. Θα το βάλω εδώ όλη τη νύχτα, γεμίζει και μετά είμαστε εντάξει. Και σε πόσες ώρες τελειώνει η μπαταρία? Σε 5 ώρες. Εντάξει. Και πόσα χιλιόμετρα μπορείς να κάνεις? Τώρα ανάλογα δεν μπορούσα να κάνω χιλιόμετρα γιατί Μέτρα? πάω μέχρι το σκούτερ και έρχομαι. Από εδώ μέχρι το σκούτερ και έρχεσαι. 6 χιλιόμετρα και 6, 12 χιλιόμετρα. Σε 5 ώρες? Όχι σε 5 ώρες. Α. Σε 20 λεπτά, σε 20 λεπτά. Α, λοιπόν, αυτά. Πού να στείλουμε χαιρετίσματα και να φύγεις? Σε όλον τον κόσμο. Αγαπημένη και άλλο τίποτε. Υγεία, ευτυχία. Υγεία ή ευτυχία, άλλο τίποτε. Κακαράσκα. Κακαράσκα με το παλιό. Λοιπόν, εσύ τώρα θα πας με τα πόδια, Κάπου θα το ανεβαίνω, κάπου. Για ανέβα το έτσι για να φύγεις. Ανέβα το. Έτοιμος. Να το. Γεια σου κύριε Φίλιππα. Χαίρετε. Τι κάνετε? Καλά, εσείς. Είμαι ο Στέλιος Σταυρίδης. Από το δίκτυο τηλεόραση. Ήρθαμε. Όπου μηχανάκι κακό. Ήρθαμε εδώ στο πανέμορφο χωριό της Αγίας Ελένης. Ναι. Η κοπελιά που μπήκε μέσα τρέχοντας στην κόρη σας. Όχι. Φιλινάδα σας. Φιλινάδα. Η οποία λέγεται. Πώς λέγεται? Τόσο καλά την ξέρεις. Είναι τόσο καλή φιλινάδα σου. Σταμάτα. Έλα. Δεν Έχω υπομονή. Ποιανού είναι? Το γιο μου φίλο. Του γιου σου φίλε. Φίλοι. Φίλοι. Τι λένε, Σερέα είναι? Ναι. Α, και μπήκε μέσα. Είστε η κυρία Αθηνά. Αθηνά, επίθετο? Αξούριστο. Αξούριστο. Ο κύριος Κωνσταντίνος Αξούριστος. Ναι. Σύζυγος? Συγχωρέθηκε. Συγχωρέθηκε. Ναι, ναι. Ήταν αξίριστος. Πώς βγήκε το όνομα τώρα, έτσι? Από τον παππού. Παππούς. Ήταν πάντα αξίριστος. Είδατε που καμιά φορά, ναι, γιατί καμιά φορά κουβεντιάζουμε και λέμε, ας πούμε, πώς βγαίνουν τα επίθετα. Και λέω ότι τα επίθετα βγαίνουν επειδή ήταν, ας πούμε, λέμε επίθετο Καραγιώζης. Είχε ρε παιδί μας, το στυλ να είναι Καραγιώζης, ας πούμε. Και το βοηθή, το τσιπλάκι. Κάτι, τσιμπλάκης από πού? Το τσιμπλάκι από πού βγαίνει, είχε τσίμπλα στο μάτι? Δεν ξέρω. Άλλοι παππούδες λένε οι παλιοί ότι τσιπλάκης θα πει στα τουρκικά γυμνός. Τσιπλάκης. Μάλιστα. Ναι, ο Κώστας Τσιμπλάκης είναι εδώ πέρα. Ναι, το ξέρουμε και θα το λέγαμε. Πού είναι το σπίτι του?
Το σπίτι του μετά από αυτό το άσπρο, 1-2, το τρίτο είναι. Μάλιστα. Ναι. Αχα. Έχετε δύο μνημεία εδώ πέρα. Και κάτω Ένα έχει είναι άλλη αυτό. πλατεία, ναι, και κάτω έχει άλλη πλατεία που γίνεται η παρέλαση. Είναι το σχολείο, είναι η κοινότητα, όλα είναι κάτω. Κάτω. Ναι. Εδώ πέρα αυτή η πλατεία. Εδώ είναι, λέγεται Αναστεναρίου, κάποτε χορεύαν τα Αναστενάρια εδώ. η Τώρα, πλατεία. ναι, αλλά από εδώ πέρα Τώρα πάλι. πήγαν κάτω. Εκεί πέρα είναι, νομίζω. Ναι, εκεί πάνω. Εκεί πέρα πρέπει να είναι, στο γήπεδο. Ναι. Στο γήπεδο. Μάλιστα. Ναι. Πού να στείλουμε χαιρετίσματα. Από εδώ από την Αγία Ελένη. Στις φίλες μου, στην Αφροδίτη Τσούρα, που έχουν ταρτοποιείο, στην Ξανθούλα Δαραδούμη και ποια άλλη φίλη, και στη Χρήσα του Τσιπλάκη κάνουμε παρέα, το δικηγόρο τη γυναίκα. Α, χαιρετίσματα. Χαιρετίσματα. Στείλουμε και εμείς χαιρετίσματα. Ναι. Αχα. Είχαμε δει πριν τον κύριο Φίλιππα, το ξέρετε. Ποιον Φίλιππα? Κοινωνική. Α, αυτός είναι από Γερμανία και Ναι. έρχεται τώρα διακοπές. Με το Πατίνι. Πατίνι, ναι, είναι παπάκι, με το βέβαια. Πατίνι, ωραία. Α, δηλαδή υπάρχει κι άλλο μνημείο. Ναι, είναι κάτω από την κοινότητα. Αυτό εκεί που απλώνεται, που βάζετε το μνημείο, τα στεφάνια, ναι. Τα στεφάνια, κάτω γίνεται η Εδώ παρέλαση, απλώς ναι. το έχετε. Εδώ έτσι είναι οι πεσούντες που έπεσαν τότε με τον πόλεμο. Είναι Κατά τους ονόματα ηρωικούς δρόμων. του πολέμου. Έχει ονόματα γραμμένα, είναι οι παλιοί αυτοί. Ούτε καν κι εγώ τους ήξερα. Γιατί κι εγώ από την Πεπονιά είμαι, δεν είμαι από εδώ. Πεπονιά. Γεννή Μαγαλά. Ναι, Γεννή Μαγαλά. Πολλά φιλιά στην Πεπονιά. στην Πεπονιά. Στο Σκούταρι, στο Κωνσταντινάτο. Σκούταρι. Έχουμε γυρίσει το Δήμο του Σκουτάριος, σχεδόν όλα τα χωριά τα έχουμε πάει. Έχουμε κάνει βόλτα. Σας βλέπουμε. Να είστε καλά. Λοιπόν, η κυρία Αθηνά Αξίριστο, η κοπελιά εδώ πέρα. Τόνια. Τόνια. Αντωνία. Έχουν την κρίση. Πού μπήκε από εδώ, βγήκε από εκεί. Ντρέπεται. Ντρέπεσαι, είναι ντροπαλή. Ωρα, να τα μηχανάκια. Να τα μηχανάκια. Παλιά βεζινάδικο εδώ. Ναι, δουλεύαμε με Βεζενάδικο, αλλά τώρα πέθανε ο σύζυγος, τα παιδιά λείπουν. Αχα. Και το έχετε μόνο παντοπολείο. Να είστε καλά, χάρηκα πάρα πολύ. Και καλό καλοκαίρι. Καφεδάκι θέλετε να σας κεράσω? Θα μας κεράσετε, θα κάνουμε μια βόλτα μετά. Τα πιτσιρίκια, να τα πιτσιρίκια. Μετά θα κάνουμε μια βόλτα στο χωριό και μετά. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Επιτρέπετε? Α. Σιρτα... Ναι ρε Στέλιο, σιρτάρι, δεν το ξέρω, κάτσε. Θέλω όμως να ανοίξουμε, από εδώ έτσι ανοίγει. Τάκ. Γεια σας, χαίρετε. Τι κάνετε? Ωραία. Στέλιος Σταυρίδης. Χάρηκα. Είμαστε στο πανέμορφο χωριό της Αγίας Ελένης. Πράγματι, ωραίο. Ναι, είπαμε να έρθουμε να κάνουμε τη βόλτα μας και στην Αγία Ελένη και περνούσα και είδα εδώ πέρα τον κήπο και σας είδα εδώ πέρα. Ενθουσιαστήκατε, έτσι. Ναι, αρκετά θα έλεγα. Πολύ μεράκλης πρέπει να είστε. Καταρχήν είστε ο κύριος. Κανέλης. Το μικρό. Γιάννης. Γιάννης. Κύριε Γιάννη, έτσι. Έστω. Και Γιάννης και άντρας. Στέλιος Γουγούνας. Μηχανάκια εδώ, πολλά βλέπω πάνω κάτω, Η νεολαία αυτά τα έχουν. Πολλά μηχανάκια. Σιγά. Μην καρφωθούν και πουθενά, όχι τίποτα άλλο. Μα, πρέπει να είστε πολύ μερακλής, κύριε Γιάννη μου. Για όσο μπορούμε, το παλεύουμε. Αυτό δικιά σας εφεύρεση για τα φασολάκια, Αυτοσχέδια όλα. Αυτοσχέδια. Μάλιστα. Και Χωρίς χημικά, χωρίς... αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία. Θέλουμε. Αυτό έχει πολύ... Γεια σου καλέ μου κύριε. Ακούμε στην τηλεόραση, χαίρομαι πάρα πολύ. Να είστε καλά, να είστε καλά. Κάθε μέρα. Κάθε Παρασκευή, Κυριακή και Τρίτη. Πάντως, συνέχεια. Φίλοι με τον κύριο Γιάννη. Στα αδέρφια. Ξαδέρφια, είστε ο κύριος Κανέλης Σωτήρος. Σωτήρης και Γιάννης. Γιάννης. Στέλιος ο Γουγούνας. Δικό σας το σκυλάκι. Όχι, το Κυριάννη είναι. Α, Ξα- ήσυχο, κοίτα. Ένα με το χώμα πήγαινε εκεί. Και εμείς είναι θα έρθει στην Αγία Ελένη κανένα βάλα σε εδώ. Είπαμε το χωριό λέγεται παλιό όνομα. Κακαράσκα. Κακαράσκα. Ιστορία έχει το χωριό εδώ. Πώς δεν Κυριάννη, εν ολίγης. Πίσω 29, τι είναι, Μεσολόγγι. Παίζει το Μεσολόγγι. Είναι ποδοσφαιριστής, είναι φοιτητής εκεί. Και παίζει εκεί. Και παράλληλα ασχολείται και με το ποδόσφαιρο. Εσείς είστε εδώ πέρα όμως από Αγία Ελένη. Ντόπιος. Μπράβο. Γιάννη Μαθρέμα. Ιστορία ξέρουμε περίπου. Περίπου. Δηλαδή, Για αυτά να που ακούσουμε. Έχουν αφηγηθεί οι γονείς μας. Μπράβο. Ήρθαν πρόσφυγες εδώ. Ναι. Βρήκαν παλιότερα, όταν ήρθαν οι δικοί μας πρόσφυγες Θράκες, δηλαδή βρήκαν τους εντόπιους εδώ πέρα. Ναι. Μετά από τους εντοπίους ήρθαν οι Θράκες αυτοί οι Αναστενάριδες και ακολούθησαν οι δικοί μας οι Θράκες από Μικρά Ασία. Από Μικρασία, από πού περίπου, γνωρίζετε? Όχι, Λέμπουργκας. Από Τσιφλίκη της Θράκης. Τσιφλίκη της Θράκης. Τσιφλίκη. Μάλιστα. Τι κόσμο έχουμε εδώ κύριε Σωτήρη?
Καλό κόσμο, δεν έχω. Όχι, τι κόσμο, πόντιους, στρακιώτες. Έχω μάθει ότι έχετε και Πελοποννήσιους. Έχουν λίγες οικογένειες. Πελοποννήσιους. Λίγους. Ακούτε. Έχω και Πελοποννήσιους. Στην Αγία Ελένη. Παντού υπάρχουν αυτά, παιδί μου. Πελοποννήσι. Σε όλα τα χωριά κάποιο θα βρεις. Πιστέψτε με, έχω γυρίσει 80-85 χωριά. Άλλο πόντιο. Έχω γυρίσει 80 χωριά, δεν έχω δει ούτε έναν Πελοποννήσιο. Στα τρακοχώρια σε έχω παρακολουθήσει. Πολλές φορές σε παρακολουθάω. Ειδικά εδώ στο Δήμο του Σκουτάριος έχουμε έρθει. Πρώτη φορά σε βλέπω. Σκούταρη, Αδελφικό, Κωνσταντινάτο, Ναι. Αγία Ελένη. Αγία Ελένη πρώτη φορά άρχισε. Ναι, πρώτη φορά. Πρώτη φορά. Κουβούκλιο, μην ξέχασα κανένα, Πεπονιά. 6-8 δεν έχετε, 2 χωριά με μήνα πρέπει να Την μην Πεπονιά δεν σ' άκουσα, αλλά Πεπονιά είναι πήγα. Χωριά, σε έχω ακούσει παντού και σε παρακολουθάς σε λεγόμενα. Παντρεμένος. Σύζυγος. Παντρεμένος, Παππούς, όχι παντρεμένος. Ναι, σύζυγος με εμένα σε περιποιείται καλά. Δόξα τω Θεώ, καλά. Ναι, άμα κρίνω. Δεν είναι, από τα φάρμακα είναι τα πολλά. Από τα φάρμακα είναι. Ό,τι είναι δίαιτα. Πώς, άμα κάνω και δίαιτα, παίρνω και φάρμακα, τι θα γίνει. Δεν ξέρω. Στο γιατρό πρέπει. Μια ερώτηση τώρα που μου ήρθε. Και είναι ερώτηση ενός τηλεθεατή. Και μου να κάνω αυτή την ερώτηση. Λέει παρακαλώ, τι σημαίνει. Ξέρετε πόσο ζυγίζει ένα αυγό? Τι είναι εγώ. Περίπου. Πού να ξέρω εγώ. Πες έτσι ένα αριθμό. 100 γραμμάρια. 100 γραμμάρια. Γράμμαρια. Κοντά είσαι. Στο τέλος θα το πούμε πόσο ζυγίζει. Εκεί μέσα υπολογίζει. 100 γραμμάρια, μάλιστα. Βραστό ή όμο? Ποια διαφορά. Μην ξέρω εγώ μάλλον. Άμα είναι τώρα αυγό. Τώρα το βραστό αν είναι. Αλλά εμείς μετρήσαμε κότας. Και ομό. Έχει αυγό και πιο μεγάλο. Έχει αυγό μερικές. Ναι, εντάξει, έχει αυγό κουκοαποστροδοκάμελο. Άμα. Και να είναι. Ένα δεν μπορεί να το φας. Γιατί? Είναι μεγάλο. Πόσο μεγάλο είναι και να. Μικρό, μισό. Ρωμαλιά, έχουμε τις ύστερα. Ύστερα ανάσκελα από τα θυμαράκια. Πώς λένε ανάσκελα. Πού να στείλουμε χαιρετίσματα? Σε όλους τους φίλους, όπου υπάρχουν συγγενείς παντού. Σε όλο τον κόσμο. Από τον κύριο Κανέλη Σωτήριο. Από τον κύριο Κανέλη Σωτήριο. Σε όλο τον κόσμο, όχι κανένα δεν έχει. Σε όλο τον νομό. Σε όλο τον νομό. Κανένας ξέρει δεν έχει. Είδατε τι καλές ψυχές έχει εδώ πέρα. Καλά, σε όλο τον νομό έχουμε αγάπητους. Δεν έχουμε. Εμείς είμαστε όλοι οι Κανέληδες που είναι εδώ πέρα. Όλοι εδώ πέρα. Από εδώ και κάτω, άμα πιάσεις όλοι οι Κανέληδες. Όποια να ρωτήσεις, όλοι οι Κανέληδες είναι. Ναι, μην πάμε τώρα από εδώ πέρα, πάμε και από την άλλη μεριά, γιατί άμα πιάσουμε όλη την οικογένεια το. Αυτό το μπροστινό, το ανατολικό. Όλοι δικοί σας είναι. Όλοι οι Κανέληδες. Μάλιστα. Να στείλουμε χαιρετίσματα και από τον κύριο Γιάννη. Σε όλους τους συνθεμάτες, σε όλους τους γνωστούς. Με πολύ πολύ αγάπη. Πολύ αγάπη. Να στείλω για άλλη μια φορά χαιρετίσματα στον γκουρού τον Γιώργο. Ποιον από όλους, Κουρού, Γιώργος. Αυτός που δουλεύει στην Ισάν, στον Γιωργάκη, τον πρόεδρο. Τον πρόεδρο, ναι. Τοπικό συμβούλιο. Ποιο, τον πρόεδρο, ναι, και πρόεδρος. Πρόεδρος του τοπικού συμβουλίου. Λοιπόν, να είστε καλά, χάρηκα πάρα πολύ. Γεια σας, Μαρικάρη μου. Με πολύ πολύ αγάπη, υγεία, ευτυχία, καλό καλοκαίρι σε όλους. Ναι, άμα όταν κλείσει η κάμερα θα τα πούμε μετά. Λοιπόν, εδώ για άλλη μια φορά απολαύστε έναν πανέμορφο κήπο. Ξεκινάμε από. Τα έχω μάθει όλα τα φυτά. Ξεκινάμε από. Πέρα είναι τα σκόρδα, μπράβο. Σκόρδα, κρεμμύδια, ντομάτες, πιπεριές, μελιτζάνες και φασολάκια. Φασολάκι κίτρινο, πελοποννησιακό. Αυτό είναι μπαρμπουνοφάσουλο. Μπαρμπουνοφάσουλο. Ναι, ναι. Δίχρωμο. Μας κάνει και ένα tour εδώ, μια ξενάγηση. Μπάμια. Μπάμια που είναι, δεν μ' αρέσει μπάμια όμως. Εκεί που δεν φαίνεται καλά. Γούστα είναι. Αυτό εδώ πέρα είναι τέτοιο, Δυόσμος, Μαϊντανός, τι είναι, δυόσμος. Δυόσμος, μέντα. Μέντα. Φοβερό ρόφημα. Ναι, ναι, τσαγάκι. Για κάποιους που υποφέρουν από προστάτη και από νεφροπάθειες και τέτοια. Και συνταγές. Όλα αυτά τα χορταρικά είναι παράλληλα και βότανα. Και το μαρουλάκι εκεί ευθεία, Μαρουλάκι, όψιμο πρώιμο, αγκουράκι, σπανάκι, κουκιά, λίγα απ' όλα. Μάλιστα. Να είστε καλά και πάλι. Χάρηκα πάρα πολύ. Αυτό τι είναι εδώ πέρα τώρα? Αυτό είναι καρότο και πατζάρι. Καρότο είναι αυτό? Ναι, καρότο. Καρότο είναι εδώ, άρα δεν κάνα πατάμε και εδώ πέρα. Ψιλοπάτησα. Είδες, έπισαν τα τέτοια. Είδες, καρότο και παντζάρι. Λοιπόν, εσείς θα ζήσετε παραπάνω από μένα. Μακάρι. Να ζήσετε παραπάνω για να με βλέπετε. Βλέπουμε κάθε φορά. Κάθε φορά εσύ. Εγώ ιδιαίτερος δεν ξέρω άλλος που λίγοι παρακολουθάω. Εσύ και όλος ο νομός. Εγώ περισσότερο. Από τον νομό? Με νομίζω ότι τώρα που συνάντησε με έδωσες μια χαρά μεγάλη, κατάλαβες. Προσωπικά.
Προσωπικά που είδα μέλος. Χάρηκες πιο πολύ. Χάρηκα πολύ. Δεν το περίμενα. Και εγώ να δεις, εγώ θα έρθω. Πού μένεις στο σπίτι σου, πού είναι? Το σπίτι μου αυτό είναι. Αυτό εδώ πέρα. Το τρακτέρ το κόκκινο. Α. Λοιπόν, υπόσχεση όταν θα γίνει τα αναστενάρια, θα έρθω να πιω ένα καφεδάκι. Ό,τι ώρα θέλεις. Αρκεί να σε βρω, μην είσαι πέρα εκεί πέρα. Άμα συμμετέχω, καλώς. Δεν βγαίνω που είναι εγώ. Ναι, δεν θα βγεις τώρα εκεί πέρα να. Μόνο το βραδάκι. Την ημέρα δεν μπορώ. Μέσα στη ζέστα τώρα ήρθα στο ψάρι λίγο κάτι μια βουλίτσα και αυτό βγήκα. Τώρα ζέστα είναι και εγώ δεν μπορώ να ωραία. κυκλοφοράω έξω. Έγινε, να είσαι καλά. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Συνεχίζουμε, πάμε μέσα στο χωριό τώρα. Σιγά σιγά. Γεια σας. Γεια σου. Τι κάνετε? Καλά εσείς? Σας είδαμε εδώ πέρα κάτω από το νήσιο. Ναι, και κάθουμε και κάνουμε πρικιά. Πρικιά για ποιον? Εγγονές. Εγγονούς δεν έχεις? Και εγγονούς έχουν. Θα κάνεις και για τον εγγονό? Βέβαια, όχι μόνο για τα κορίτσια. όχι, τώρα τα κορίτσια. για τα γόρια. Έκανα για τα Έτσι, αυτό είναι. Α, μπράβο. Είστε η κυρία? Η κυρία Δέσποινα Δραγκούλη. Δραγκούλη, Δέσποινα. Πόσα χρόνια κεντάτε? Όχι, κεντάω ή πλέκο είναι αυτό? Πλέκο. Πλέκο. Κεντάω είναι με το βελόνι. Ναι. Είναι δύσκολο. Όχι. Ναι, τώρα εσείς μην μπαίνετε στην ιδέα ότι θα κάτσω να πλέξω, γιατί φύση αδίαντον. Τώρα κάτι τέτοια νομίζουν αυτοί. Λοιπόν, κάτσω εγώ εδώ πέρα. Αχ, πόνεσα. Δεν σας έφερα να... Όχι, κάτσε, καλά είναι. Καλά είναι, δεν θα κάτσω πολύ. Δεν θα κάτσω πολύ. Απλά έτσι να μην κοιτάτε προς τα πάνω. Ναι. Αγία Ελένη. Θα εκμεταλλευτώ λίγο εδώ το σκαμνάκι. Τάκ. Αγία Ελένη. Εδώ. Πώς περνάμε? Ωραία. Καλά. Ωραία. Ιστορία γνωρίζουμε. Η ιστορία που να ξέρουμε, η παλιή. Γιατί προσπαθούμε να μάθουμε εδώ ιστορία, το Νατάλο και... Τι ιστορία να σας πω, δεν ξέρω. Πόσα χρόνια πάμε κοιτάμε? Πόσα χρόνια κοιτάμε? Από παιδί έμαθα και πέπλο. Ποιος έμαθε να κοιτάς? Οι μάνες μας, οι μαμάδες μας. Μία, η μαμά. Η μαμά. Είπες μάνες μας και λέω... Είχα και πεθεράγια, αλλά... Δύο. Την αγαπούσε την πεθερά σου. Βέβαια. Μπράβο. Πεθερά ήταν... Το λουλουδάκι το χάλασε. Το χάλασα, ναι. Στο πρόσφερα εγώ. Να σου προσφέρω άλλο? Όχι, ευχαριστώ. Όχι, από την απέναντι γειτόνισσα το κλέψα. Να απ' έξω όμως, όχι από μέσα, απ' έξω, ναι. Τι λουλού είναι αυτό? Πανσεδάκι. Πανσεδάκι? Μάλιστα. 21 Μαΐου. Κωνσταντίνου και Ελένης. Δεν γιορτάζεις, Δέσποινα σας, είναι 15 Αύγουστο. 15 Αύγουστο. Τι να πούμε εδώ στον κόσμο να έρθει? Να έρθει να δει. Να έρθει να δει την πυροβασία. Ανεστινάρισα ήσασταν? Όχι. Καμιά φορά? Σκεφτήκατε καμιά φορά να πατήσετε στα κάρβουνα? Όχι, η μαμά μου ήταν. Ήτανε? Και η πεθερά μου ήταν. Ήτανε? Δεν είναι... Έχει ζωή τώρα? Δεν, όχι. Και πώς πατούσαν? Έτσι πατούσαν. Δεν σας έκανε καμιά φορά εντύπωση? Καμιά φορά? Καμιά φορά. Εσείς μπήκατε έτσι στον πειρασμό να πατήσετε? Όχι. Καμιά φορά? Εγώ κοίτα να σου πω την αλήθεια, όταν έρχομαι εδώ πέρα και έχω έρθει και έχω δει γύρω στις 4 φορές πυροβασία και έχω μπει στον πειρασμό να πατήσω. Αλλά ξέρεις, φτιάχνεσαι λίγο έτσι... Ναι. Το τύμπανο. Βρε το τύμπανο, τη λύρα, όλη η ατμόσφαιρα είναι... Ξεφεύγεις από τα συνηθισμένα. Πού να στείλουμε χαιρετίσματα εκεί μέσα και να φύγουμε? Εγώ. Πού να ζεις στις αδερφές μου, Θεσσαλονίκη. Εδώ είμαστε στο νόμο. Εδώ. Εδώ να, τα κορίτσια μου, εδώ είναι παντρεμένα, η κόρη μου και οι δύο οι κόρες εδώ είναι. Είπαμε τώρα όμως πλέκουμε για τα εγγόνια και τις εγγονές. Και τις εγγονές. Μπράβο. Αυτά. Με πολύ πολύ αγάπη από την κυρία Δέσποινα. Τάκ, λοιπόν, θα ξαναβάλουμε εδώ πέρα το σκαμπό. Εντάξει είμαστε, για απλώς τα πόδια. Λογικά πρέπει να φτάνεις. Θες να σου πάω λίγο πιο μπροστά, πιο πίσω? Ωραία. Να είστε καλά κυρία Δέσποινα. Χάρηκα πάρα πολύ και καλό καλοκαίρι. Φύγαμε. Ιερός Ναός Κωνσταντίνου και Ελένης. Βρισκόμαστε πάντα εδώ στην Αγία Ελένη. Σας δείχνουμε την πανέμορφη, μικρή και συμπαθητική αυτή εκκλησία. Εδώ ακριβώς βλέπετε και τους δυο Αγίους. Κάτι που δεν είχαμε δει, αν θυμάμαι καλά, Στέλιο, στον Προβατά. Γιατί
καλό θα είναι όλες οι εκκλησίες να έχουν απ' έξω την επιγραφή, όπως γράφει Ιερός Ναός Κωνσταντίνου και Ελένης, έτσι ακριβώς, και πολύ πολύ όμορφα, πολύ καθαρή, πολύ άψογα συντηρημένη θα έλεγα. Φυσικά έρχονται και οι μέρες που σε λίγο θα πανηγυρίσει η εκκλησία τούτη, 21 Μαΐου Κωνσταντίνου και Ελένης. Απέναντι μου, εάν με γυρίσει ο Στέλιος από εδώ, αυτό εδώ πέρα το κτίριο, ακριβώς απέναντι από την εκκλησία, είναι η αίθουσα εκδηλώσεων, όπως λέει, εδώ στην Αγία Ελένη. Είδαμε την εκκλησία. Πάμε σε διαφημίσεις τώρα. Σιρόκο Fashion, 3ο χιλιόμετρο Σερών Δράμας, μια πανέμορφη μπλούζα, λες και είμαι, πώς το, πες το, σηματοπλέγματα. Έλα πιο εδώ όμως, να μην συμπατήσει το μηχανάκι. Τάκ, πέρασε και το μηχανάκι. Τσαλοπούλα Ντεκανδρεάδης Θωμάς, Σούπερ Όπτικα, το γυαλικό τούτο, ενώ το μαλλί μου το περιποιείται ο ένας και μοναδικός κομμωτής στον πλανήτη Γη, Τίμος Hair and Nail Group. Αφαιθείτε στα πανέμορφα χέρια του για να σας κάνει ένα μαλλί όπως δεν το έχετε φανταστεί ποτέ. Και φυσικά για να σας ανεβάσει την ψυχολογία σε όσους τους λείπουν μαλλιά, τελεία. Διαφημίσεις τώρα, άκουσα μαπάκι.mycosmos.gr, η ηλεκτρονική διεύθυνση στην οποία τα λέμε μέσω του υπολογιστή. Αν θέλετε να μας γράψετε, πίσω μου πάντα η εκκλησία, άκουσον, δίκτυο τηλεόραση, Σέρες. Γεια σου καλέ μου άνθρωπε, τι κάνετε, μας χαζεύετε, είστε μόνος, έχετε κόσμο, δεν κάνει να πούμε, θα πούμε μετά. Πάμε για διαφημίσεις, είπαμε άκουσον, δίκτυο τηλεόραση Σέρες. Αν θέλετε να μας γράψετε κανένα μήνυμα, κάτι να μας στείλετε τα χαιρετίσματά σας, πολύ ευχαρίστως, εμείς θα τα λάβουμε και θα σας τα πούμε κατευθείαν. Διαφημίσεις τώρα, δεν ξέχασα τίποτα. Στέλιος Γούνα στην κάμερα για άλλη μια φορά, δεν ξέχασα τίποτα. Όχι, τα είπαμε όλα, γυαλί, μαλλί, ρούχα, με πολύ πολύ αγάπη. Διαφημίσεις τώρα, φύγαμε. Και φυσικά μετά τα διαφημιστικά μηνύματα είμαστε εδώ στο μνημείο. Κάθε φορά σας δείχνουμε μετά τα διαφημιστικά μηνύματα, το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι να σας δείξουμε το πανέμορφο, πολύ καθαρό μνημείο. Αν και ένα κουτάκι αναψυκτικό μας έσπασε την όλη ησυχία και γαλήνη εδώ που βρισκόμαστε στο μνημείο. Συνεχίζει το κουτάκι αυτό το αναψυκτικό. Μια μπάλα βλέπω εκεί πέρα, κάποιος φαίνεται την ξέχασε. Καλό θα είναι να έρθουν να την πάρουν οι πιτσιρικάδες την μπάλα, αν και είναι και σε αρκετά καλή κατάσταση. Η σημαία η ελληνική, η σημαία της Ευρωπαϊκής Ένωσης και η σημαία της Μακεδονίας. Τρεις σημαίες οι οποίες κυματίζουν περήφανα και φυσικά σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Έχουμε και φυσικά εδώ τον παλιό ιστό εδώ, ο οποίος έμεινε, εντάξει δεν χρειάζεται και να μην βάλουν σημαία, δεν μας πειράζει καθόλου. Το μνημείο είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Η κοινότης Αγίας Ελένης δια τους υπερπίστεως και πατρίδος πεσόντες του 12-22 και του 49. Και φυσικά το αστέρι της Βεργίνας είναι κάτω-κάτω. Ο Έλλην Φαντάρος, ο οποίος κρατάει την ελληνική σημαία, και δίπλα πρέπει να είναι, αυτό εδώ πέρα είναι μια περικεφαλαία, και αυτή εδώ πέρα είναι μια κολόνα δωρικού ρυθμού. Πρέπει να είναι δωρικού ρυθμού η κολόνα, έτσι όπως τη βλέπω. Και φυσικά πάνω ο πυρσός, το χέρι με την φλόγα, η οποία είναι βαμμένη. Συγχαρητήρια στον δήμαρχο και στους κατοίκους εδώ του χωριού, στον πρόεδρο τον Γιώργο τον Κουρού, και φυσικά στον δήμαρχο του Δήμου Σκουτάριος, τον κύριο, όχι εκεί κάτω, το κάτω έχει ένα μυρμήγκι, να το μυρμήγκι, να το βλέπεις το μυρμήγκι. Καλοκαίριασε πάρα πολύ και βγήκαν και τα μυρμήγκια. Τον κύριο Ιωάννη Τσολακούδη. Γύρω έχουμε βαμμένες είναι οι αλυσίδες, σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Φυσικά πιστεύω να δουλεύουν και οι λάμπες, σίγουρα θα δουλεύουν. Πίσω μου δημοτικό σχολείο Αγία Ελένης, και ενώ δίπλα είναι σε πιο μικρό, είναι το νηπιαγωγείο. Πολύ ωραίο το δημοτικό σχολείο και το νηπιαγωγείο. Είναι φανταστικά και βαμμένα, περιποιημένα, πολύ όμορφα. Μπράβο, συγχαρητήρια για άλλη μια φορά τους κατοίκους της Αγίας Ελένης, που στις 21 Μαΐου θα έχουμε εδώ τις πυροβασίες, θα πατήσουμε επάνω στα κάρβουνα
Πάμε όμως τώρα να σας δείξω πού πατάνε οι πυροβάτες και πού γίνεται το όλο σκηνικό. Φύγαμε. Αυτό εδώ πέρα είναι το λεγόμενο κονάκι. Αυτό είναι το κονάκι το οποίο εδώ, όπως βλέπετε, με τη βοήθεια πάντα του Στέλιου του Γούνα, κάμεραμαν, εδώ πέρα, εδώ πάνω θα πατήσουν, όχι εδώ πάνω, μέσα θα πατήσουν οι πυροβάτες. Αυτό εδώ το κτίριο είναι το κονάκι από μακριά, όπως το βλέπετε. Πέρα υπάρχει ένα μικρό εκκλησάκι. Εδώ πέρα 21 Μαΐου γίνεται πατόσμε πατήσε. Έρχονται τηλεοπτικά συνεργεία από όλο σχεδόν τον κόσμο. Οι Ιάπωνες, Αυστραλοί, πώς? Γάλλοι, ναι, Γάλλοι, Ευρωπαίοι είναι, εγώ σου λέω τώρα από άλλη ήπειρο. Και γίνεται χαλασμός κυρίου. Βλέπω όμως μια κυρία η οποία μπορεί να μας πει 5 πράγματα. Φύγαμε. Τι κάνετε? Καλησπέρα σας. Είμαι ο Στέλιος ο Σταυρίδης. Είστε η κυρία? Αχ, αγόρι μου, εσύ που σε βλέπουμε στο... Να είσαι καλά. Είσαι η κυρία? Η κυρία Στέλλα. Μπράβο, γεια σου κυρία Στέλλα. Είμαι ο Στέλιος. Η Στέλλα και ο Στέλιος. Να είσαι καλά, αγόρι. Γιορτάζουμε 26 Νοεμβρίου. Ναι, ναι, ακριβώς. Λέω και εγώ τώρα σκέφτεται κυρία Στέλλα και λέω τώρα μπάζει ένα γέρο γιορτάζω αλλιώς. Μπερδεύτηκα, παιδάκι μου. Το κονάκι είναι αυτό κυρία Στέλλα. Μάλιστα, 21 Μαΐου γίνεται εδώ, λέω χαμός. Ο χαμός. Ο χαμός. Τι γίνεται με το κονάκι, δηλαδή τώρα εκεί μέσα. Μην με βγάζεις έτσι, μην τη βγάζεις, πρόσεχε. Θα σε βγάλει καλά, μην στεναχωριέσαι. Άμπρα, Βαγγελία, για την αγκαλίτσα. Κοίταξε, σε βλέπω στην τηλεόραση. Να σε καλά. Ναι, συνέχεια σε βλέπω, με λέει άντρας μου μια μέρα με πείραζε. Με λέει άμα σε τύχει καμιά μέρα, λέει τι θα πεις, ό,τι τύχει. Είναι τι κάνω, κουβέντα δεν κάνουμε τώρα. Ό,τι ξέρω, τι να πω. Ωραία, ας πούμε τώρα μιλήσουμε για το κονάκι. Ναι, αγόρι μου. Τι πες μας, εγώ δεν ξέρω να σου λέω τίποτα. Μπορεί να πατήσει όποιος θέλει? Όχι. Όχι. Πατάνε κάποιοι? Είναι ορισμένα άτομα. Εσείς πατάτε εδώ? Όχι. Δεν πέτυχε κανένα που να πατάει τέλος. Κοίταξε, πού τους βρεις αυτούς? Αυτοί μαζεύονται μόνο την ημέρα. Δεν είναι από το χωριό? Από εδώ, έχει και από εδώ, έχει και ξένους. Έχει από Θεσσαλονίκη, έχει από Αθήνα, από Μελίκη, από Λαγκαδά έρχονται. Έχονται κάμεραμαν, δημοσιογράφοι από όλο τον κόσμο, Ο χαμός γίνεται και είναι. Χαμός γίνεται. 3 μέρες είναι. Αυτό εδώ πέρα είναι καλό τσάι για αυτούς που έχουν ματζουράνα, για αυτούς που έχουν δυσκύλια. Όχι μόνο αυτό, είναι και για τα νεφρά. Και για τα νεφρά. Είδες, ξέρω, έμαθα. Μοσκουβολάει, ματζουράνα. Εγώ από αυτό βράζω και πίνω. Τσάι. Για τα νεφρά. Α, για τα νεφρά. Έχετε πρόβλημα με τα νεφρά? Έχω πρόβλημα. Θα έλεγα τώρα αν έχετε νεφρά. Κρικρί. Κρικρί. Είχαμε συναντήσει κρικρί. Δουλεύετε στο κρικρί? Δουλεύει ο γιος μου. Ο γιος, όνομα? Γιάννης Κοτσιανός. Κοτσιανός, πού να στείλουμε χαιρετίσματα? Αυτός δούλευε εδώ, αλλά τώρα είναι στην Αθήνα. Να στείλουμε χαιρετίσματα. Να στείλεις, αγόρι μου. Όχι, εσείς, εδώ στο χωριό, που ονόματα, φίλες, φίλους. Στην Αθήνα αυτό θα φανεί. Να στείλω χαιρετίσματα. Να σου πω την αλήθεια. Να σου πω την αλήθεια. Ναι. Όχι. Εντάξει. Πες το καλοκαίρι που θα ξαναπαιχτεί η εκπομπή, θα τη δουν. Όλες τις φίλες μου εδώ, τι να εξαιρέσω, αφού όλες είναι χωριανές, όλες είναι καλές. Σας αγαπάνε. Και τις αγαπάτε. Και τις αγαπώ και σε κανένα άλλο χωριό του νομού? Ναι. Σε κανένα άλλο, ναι, που έχεις κόσμο, σε κανένα άλλο χωριό του νομού Σερών? Αγόρι μου, όλες γνωστές είναι, ονόματα δεν θυμάμαι. Ονόματα δεν θυμάμαι, όλες είναι γνωστές. Γύρω αυτά τα χωριά όλα είμαστε γνωστές. Κωνσταντινάτο, Αγέλεν, Πεπουνιά, Βαλτοτό, Ψυχικό. Όλα είναι κόσμος δικός μας. Δήμαρχος εδώ, κύριος Τσολακούδης. Γιάννης Τσολακούδης. Τι να του πούμε το δήμαρχο, να έχει κανένα πρόβλημα καταρχήν το χωριό? Ό,τι χρειάζεται το χωριό να το κάνει, άλλο τι να του πω. Να κάνει καλύτερη διαφήμιση για το τέτοιο. Να κάνει καλές δουλειές. Για να περνάτε εσείς καλά. Να περνάμε εμείς καλά. Και αυτός ακόμα καλύτερα. Γιατί όταν ο δήμαρχος είναι ήσυχος, άρα όλα είναι μια χαρά. Με βγάλετε με τη σκούπα. Μου έφερε τη σκούπα. Καλά, τώρα το σκέφτηκες, τόση ώρα μιλάμε με τη σκούπα εδώ μπροστά, τώρα το σκέφτηκες. Θα την κρατάω εγώ. Θα την κρατάω εδώ έτσι. Σαν φαντάρος. Άλλες κυρίες που βρίσκεται στα χωριά και μιλάτε και λέω κοίταξε πώς είμαστε οι χωριάτσες. Στυλώνεις κιόλας. Γιατί μωρέ, δηλαδή τώρα τι, επειδή κάνουμε εμείς κουβέντα ήθελα να βρω την κυρία Στέλλα από την Αγία Ελένη. Άμα με βρίσκει με ένα
Στα καλά μου εντάξει, είμαι κι εγώ καλή, αλλά τώρα Εγώ τον κόσμο. Δεν βλέπεις πολλές εκπομπές, δεν βλέπεις. Εγώ τον κόσμο πώς τον πετυχαίνω, με σμόκινγκ και τουαλέτες ή έτσι όπως είναι. Σε βλέπω. Στα καλά καθόμενα τον πια. Άμα τι. Βλάκα τώρα με περνεί άντρας μου και το. Θα σκοτωθεί στα γέλια. Θα γελάει γιατί θα με λέει τι είπες άραγε. Είδες τι είπες. Όταν σε έλεγα εγώ, δεν μ' άκουγες. Κότες έχουμε. Εμείς όχι. Είχατε. Είχαμε κάποτε, τώρα δεν έχουμε γιατί έχουμε μπαχτσέ και δεν μπορούμε να έχουμε κότες. Έχουμε θερμοκήπια εμείς. Πόσα γραμμάρια, θερμοκήπια τι. Θερμοκήπια σύγχρονα έχουμε εδώ όλους θερμοκήπια. Χαιρετίσματα στη Μονόβρηση. Χαιρετίσματα σε όλους, όλους και αυτούς εκεί. Στον Άρη τον Κοτόπουλο. Δεν τον γνωρίζω. Φίλος μου. Και σε όλη τη Μονόβρηση. Σε όλους, παντού. Πόσα γραμμάρια, πείτε ένα αριθμό έτσι, ζυγίζει ένα αυγό. Α, τώρα σώθηκες. Περίπου. Πού ξέρω εγώ ρε αγόρι μου, ξέρω εγώ. Αυτή την ερώτηση μου την έκανε ο κύριος Γιώργος Μαντιός, Κρέατα, στην πλατεία Εμπορίου, χορηγός εκπομπής. 5 γραμμάρια είναι πολύ, ένα αυγό. Όχι 5 γραμμάρια. Ναι. Τι 5 γραμμάρια του Πούπουλου δεν ζυγίζει 5 γραμμάρια. Ποιο βαρύ. Εγώ, 10 δεν ξέρω. Βάλε. Όχι βρε παιδί μου, πόσο ζυγίζει 20 γραμμάρια ένα αυγό ή 20 γραμμάρια. Θα πάρεις ένα αυγό και θα το ζυγίσεις. για να μην σου πω την απάντηση έτσι από απορία. Ζυγίζω κάθε μέρα εγώ γιατί είμαι μανάβησα, αλλά... Είσαι και μανάβησα. Ναι, περίπου, δηλαδή άμα του... Δεν ξέρω, το αυγό δεν το έχω υπολογίσει ποτέ μου. Και μανάβησα. Βέβαια, αφού πουλάω. Σε όλους τους συναδέρφους μανάβες. Σε όλους... Στα παζάρια βγαίνουμε. Βέβαια. Α, πού? Στη Λαϊκή, εδώ στα Σέρες. Και Σέρες. Κάτσε να σε πετύχω καμιά μέρα εγώ να κάνω καμιά πόρτα να σε δω. Έλα, θα με δεις. Εγώ άμα σε δω θα σε γνωρίσω. Θα φωνάξεις. Στέλιο μου, έλα εδώ, κατευθείαν. Στέλιο, έχουν και ένα όνομα, ωραία. Τι, Στέλιο, ναι, τι, κατευθείαν. Αγόρι μου, μη με παίρνεις τόσο ώρα και με βγάλεις και με κάνεις ριζίλη στην τηλεόραση. Έτσι σε κάνει. Αυτός. Αυτός ξέρεις τι είναι. Ξέρεις πώς το λένε αυτό, ναι? Δεν ξέρω. Στέλιο. Στέλιος και αυτός. 1, 2, 3 με το ίδιο όνομα. Λοιπόν, χάρηκα πάρα πολύ, κυρία Στέλλα μου. Παιδιά, να είστε καλά. Καλές δουλειές να φτιάνετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάντως σας χαίρομαι που σας βλέπω στην τηλεόραση. Πάρα πολύ. Να ξέρεις ότι σας βλέπω τακτικά. Να είσαι καλά. Τακτικά σας βλέπω. Τώρα κάτι τελευταίο τώρα που το θυμήθηκα εδώ για την πυροβασία. Τι ώρα να έρθει ο κόσμος? Κοίταξε τι ώρα ξεκινάνε αυτά? 21 Μαΐου αρχινάει από το πρωί. Από βραδύς ακόμα η προετοιμασία είναι αυτή. Ναι. Το πρωί εντυπώσεις πώς σας φάνηκε αυτό? Το σπίτι στην απέναντι, τώρα τόσα χρόνια. Για μας κοίταξε. Συνηθισμένο. Είναι έθιμο, το αγαπάμε πολύ. Είναι έθιμο καλό. Τώρα όσο για που χορεύουν μέσα στη φωτιά ο καθένας όπως το πάρει. Σας έχει έτσι κάνει περιέργεια? Βέβαια, πώς πατάνε, δεν έχεις περιέργεια. Να πατάνε και να μην καίγονται, έχεις περιέργεια. Λέω να πάρω ξύλα μικρά, τα βάλω φωτιά εκεί πέρα, να κάνω κάρβουνα, είμαι και ξυπόλυτος. Τώρα. Ναι, τώρα θα καείς. Θα κάνω μια δοκιμή. Τώρα θα καείς. Εκείνη την ημέρα, άμα το δοκιμάσεις, μπορεί να μην καείς. Λες? Τώρα με έβαλες ιδέα, αλλά... Την ημέρα μπορεί, γιατί θα ακούσεις το όργανο που θα παίζει. Ναι, αυτό το ταμπαντούμπα του ντόουλ, έτσι... Αυτό ενθουσιάζεσαι, ας πούμε. Λες και είσαι μέσα στην τούμπα. Βέβαια. Στο γήπεδο. Σε διηγείρ, πώς να σε πω. Μπράβο, σε διηγείρ, σωστή κουβέντα. Σταμάτα, τώρα έρχεται άντρας μου τώρα. Άντρας, πώς το λένε, Γιώργος. Τώρα θα γελάς, σε λέω με το έλεγε συνέχεια στην τηλεόραση. Βρήκαμε τον κύριο Γιώργο. Βρήκαμε τον κύριο Γιώργο. Με λέει και με είδε ο άντρας μου και με λέει άμα σε πετύχεις τα βρέδεις, τι θα τον πεις? Πέτυχατε ρε. Τι κάνεις? Ο κύριος Γιώργος. Κάτσε μετά άλλο το χέρι. Όχι μετά. Στέλιος Σταυρίδης. Κοτσιανός Γιώργος. Κοτσιανός Γιώργος. Μανάβης. Όχι, θερμοκηπουρός. Ναι. Μην κάνουμε σύγχυση. Ποια είναι στη λαϊκή? Μπράβο, ναι. Ναι. Μανάβης είναι άλλη δουλειά. Μανάβης άλλη δουλειά. Μανάβης εμπορεύεται. Ο Μανάβης είναι Μανάβης. Εγώ είμαι παραγωγός. Εσύ είσαι παραγωγός. Παραγωγός, θερμοκηπουρός. Από την παραγωγή στην κατανάλωση. Μπράβο, ναι. Και μιλούσαμε με την κυρία Στέλλα. Στα είπε λάθος τα είπε. Όχι, δεν με τα είπε λάθος, σωστά με τα είπε. Απλά μιλούσαμε εδώ τώρα για τα... Ναι. Εδώ για τα αναστενάρια και λέμε ρε παιδί μου, πώς μπορεί ο άλλος και πατάει πάνω. Εντάξει, αυτό είναι μια... Είναι μια άλλη ιστορία. Μπράβο που θέλει. Εσάς πώς σας φαίνεται αυτό? Εμείς κοίταξε το βλέπουμε απλό επειδή το ζούμε χρόνια, μεγαλώσαμε μαζί με το έθνο. Ναι, απέναντι σπίτι σας. Δηλαδή δεν έχουν κανένα πρόβλημα που το βλέπουμε πώς πατάνε. Και αυτό είναι το κονάκι εδώ πέρα. Ναι. Και μπαίνουν όλοι μέσα και... Όλοι όχι, είναι ορισμένα άτομα μπαίνουν, όλοι όχι. Ναι. Έκανα μια ερώτηση στην κυρία Στέλλα, λέω πώς θα ζυγίζει ένα αυγό.
Περίπου. Μα δεν πουλάει αυγά αυτή. Πες περίπου πόσο ζυγίζει. Πες έτσι ένα αριθμό. Μπιπ, μπιπ. Γεια σας. Πώς το λένε? Γιάννης. Γεια σου κύριε Γιάννη. Χαιρετίσματα να στείλουμε. Ναι. Πόσο ζυγίζει περίπου? 100 γραμμάρια, 120 γραμμάρια. 100-120 γραμμάρια. Ναι, κοντά έπεσες. Περίπου. Το βράδυ όμως στην εκπομπή θα μάθεις πόσο ζυγίζει ένα αυγό. Θα το πω εγώ στην εκπομπή στο τέλος. Κοτοπουλάς και είχα αυγά. Εσύ νομίζω ότι ξέρουν οι κοτοπουλάδες? Μπορεί να ξέρουν. Πας στοίχημα τώρα ότι αυτή τη στιγμή θα πάρουν ένα αυγό και θα κάνουν να το ζυγίσουν. Από τους 100 κοτοπουλάδες οι 99 δεν ξέρουν πόσο ζυγίζει ένα αυγό. Ντομάτα σου έλεγα απευθείας. Πόσο ζυγίζει ντομάτα? 4 ντομάτες πιάνουν κιλό, 250. 250 γραμμάρια η ντομάτα. 300, μπορεί να έχει ντομάτα και 600 γραμμάρια και 700, μπορεί να έχει και 700. Σπάνιο είμαστε αυτό. Εάν φας παστούρμα, ποιο σημείο του σώματος μυρίζει άσχημα? Επιτρέπετε? Ελεύθερα. Ο κύριος Νικόλας. Γεια σου κύριε Νικόλα. Γεια σας. Να. Γεια σας, γεια σας. Είναι πάλι τη τηλεόραση σας εδούνε. Απόψε τι μας βγάζει στη τηλεόραση? Όχι απόψε. Όχι απόψε. Γεια σας. Τι κάνετε? Καλά εσύ? Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Χριστός Ανέστη. Χριστός Ανέστη. Το είπαμε. Όχι, αληθώς. Αληθώς Ανέστη. Είμαι ο Στέλιος Σταυρίδης. Ναι. Είστε η κυρία? Καλαμάρι. Με το πανέμορφο χαμόγελο. Μη μας βάζετε στη τηλεόραση. Γελάστε λίγο έτσι. Τηλεόραση, μη μας βάζετε. Όχι στην τηλεόραση, όχι στην τηλεόραση. Θα σας βάλουμε κάπου αλλού, θα σας βάλουμε πάνω στον καναπέ. Στον καναπέ. Το μικρό όνομα? Δέσποινα. Γεια σας κύριε Δέσποινα. Τι κάνετε? Πολύ καλά. Ο σύζυγος. Ο σύζυγος. Άκουσαν κατευθείαν. Τάκ, τάκ. Ναι, γελάστε έτσι. Φτάνει μας. Δεν πιστεύω να πάρει τίποτα από το πολύ γέλιο. Όχι. Άμα να φύγω τώρα, άμα είναι να γελάει, γέλα. Εμένα μου αρέσει ο άνθρωπος που γελάει. Να, κάτσα. Γεια, γέλα. Μην τυχόν και μας βάλετε στην τηλεόραση. Μην τυχόν. Φύγετε γρήγορα. Περίμενε. Πριν από λίγο με είπε να καλώς ορίσω. Τώρα λέει φύγετε γρήγορα. Όχι. Πλάκα κάνεις. Όχι, πλάκα κάνω. Και καφέ θα με κάνεις? Γεια σου καλέ μου κύριε. Είμαι ο Στέλιος ο Σταυρίδης. Είστε ο κύριος? Νικόλαος Καλαμάρης. Καλαμάρη, Νικόλαος. Σφίγγετε πολύ, έχετε πολύ καλό χέρι έτσι. Σκεφτήκατε να βάλετε καμιά φορά υποψηφιότητα? Έβαλαμε. Όχι ξανά έτσι καλά. Όχι εσύ. Εδώ πέρα είναι το σπίτι του Κώστα του Τσιμπλάκη κάπου νομίζω. Ναι. Το διπλανό. Το διπλανό. Α, μπράβο, καλά θυμόμαστε να λέμε. Εδώ πάνω, στην ευθεία. Ναι, τι κάνουμε? Παλιά το όνομα, πώς είπαμε, Κακαράσκα. Και ψάχνουμε να βρούμε ιστορία. Στο χωριό. Έχει, ακούσατε? Ακούσαμε. Είμαστε όλοι στρατιώτες. Ού κάτω με χαλάσουν. Πελοποννήσι. Πελοποννήσι 2-3 άτομα. Τι ράτσες έχουμε εδώ πέρα? Ορίστε. Τι ράτσες έχουμε? Στρατιώτες και εντόπιους. Τους Πελοποννήσους πώς τους φέρατε εδώ πέρα? Ήρθαν αυτοί έτσι. Από μόνοι τους. Καλά, από την Πελοπόννησο δεν είχαμε δουλειά, σου λέει πού να πάμε να βρούμε στην Αγία Ελένη. Είδες που κατάλαβες. Θα πάμε να βρούμε κανένα Πελοποννήσιο. Γεια σας! Σταυρίδης. Είστε Πελοποννήσιος? Ο πατέρας του Τσιμπλάκη είναι? Α, εντάξει, ερέος είναι. Άκουσον. Πού να στείλουμε χαιρετίσματα? Σε όλο το όνομα Σαρών. Ναι. Όχι, ναι, κρατιέμαι εδώ πέρα πάνε λίγο πιο. Ναι. Χαιρετίσματα, όνομα, επίθετο, διεύθυνση. Τελεία. Παντού. Σε όλο το νομό. Όχι στο λαιμό, νομό. Πόσο ζυγίζει ένα αυγό? Ένα αυγό. Ναι. Είναι σωστός αριθμός. Πόσο ζυγίζει? Κότες έχεις? Δεν ζυγίζεις καμιά φορά κανένα αυγό κότας? Δεν ζεις. Δεν ζεις. Ερώτηση που σου έκανα, με ρήμαξες. Εσύ ρήμαξα. Θα σε κάνω καμιά εύκολη ερώτηση. Πόσα χρόνια έχεις το μουστάκι? Το μουστάκι? Καθώς είναι παλικάρι. Είναι παλικάρι κίνηση και... 16-17. 16, δηλαδή το έχεις άλλα 30 χρόνια, έτσι? 16 και... 70 στον κόλο. 70 είσαι? Πού, στο πισινό είπες? Λοιπόν, να πάμε και στη Αγία Δέσποινα. Όχι, φτάνει. Δεν έχει φτάνει. Λοιπόν, χαιρετίσματα που να στείλουμε. Χαιρετίσματα στο νομό Σερών σε όλους. Στα δωμάτια, στην κόρη μου στην Οριστιάδα που είναι. Ποιο εδώ, πολύ μακριά πήγες. Πολύ μακριά έτσι. Στα δωμάτια
Αλλού πού? Στα δωμάτια, πού είναι τα δωμάτια? Καβάλα. Στο νομό Καβάλα. Έχει χωριό δωμάτια? Πώς? Με το παλιό Σαμόκοβο. Σαμόκοβο, εντάξει, δεν μας ενδιαφέρει στο Σαμόκοβο, τα δωμάτια. Όταν τρως παστούρμα, ποιο μέρος του σώματος μυρίζει? Δεν τρώμε παστούρμα. Αν έτρωγες παστούρμα. Δεν ξέρω, δεν έφαγα ποτέ. Όχι, κάτι άλλο. Ένα σημείο του σώματος μυρίζει, λένε. Όχι, δεν ξέρω. Δεν έχετε φάει ποτέ παστούρμα? Δεν έχω φάει ποτέ παστούρμα. Θέλατε όμως να φάτε? Θα θέλαμε να φάμε, όχι, δεν τρώω τέτοιο πράγμα. Τι να πούμε, να έρθουν εδώ στην Αγία Ελένη να περάσουν καλά? Όπως αγαπάω. Αναστηνάριδες. Είστε αναστηνάριδες? Όχι. Πατήσατε κάρβουνα? Όχι, ποτέ. Θα θέλατε? Όχι, ποτέ. Ούτε πρόκειται? Ούτε πρόκειται. Άντε τώρα, μη μας βάζεις στην τηλεόραση, είπα. Δεν τη βάζει την τηλεόραση, Στέλιο. Βγάλτε την έξω από την τηλεόραση. Θα σας βγάλω εγώ έξω μετά από την τηλεόραση, μην στεναχωριέστε, κάτι θα κάνουμε. Χάρηκα πάρα πολύ, να είστε καλά. Καλό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι, κύριε Γιάννη μου. Α, το θυμάσαι το όνομα σου, μπράβο. Αυτό είναι καλό. Λοιπόν, κάτσε εγώ να... Όχι, από εδώ πέρα. Από εδώ. Είχα δεν είχα, σε έβγαλα στην τηλεόραση, τελείωσε. Γεια σου, καλά μου άνθρωπε. Με το μηχανάκι. Φίλος, πώς το λένε? Λάντζος Χρήστος. Πώς? Λάντζος Χρήστος. Του βουλευτή Παπάσιο. Ναι, πώς το λένε είπαμε? Σε πάει Αθανάσιος. Μη φωνάζεις, Γεια σου κύριε Αθανάσιε. Παλιός Λοχίας, εκπαιδευτής. Λοχίας? Βέβαια. Πάμε τώρα στον κύριο Αθανάσιο Τσιμπλάκη. Φύγαμε. 1936, αυτό πρέπει να είναι, όχι πρέπει, είναι σίγουρα το σπίτι. Εδώ έχουμε και ξένα εγώ πάλι τον κύριο Νίκο. Νίκο είμαι, έτσι? Το θυμάμαι το όνομά σου, είδες? Μπράβο. Λοιπόν, επιτρέπετε κύριε Αθανάσιε? Όχι, ξέρω εγώ μπορεί να μην επιτρέπετε. Να είστε καλά. Χαίρετε. Είμαι ο Στέλιος ο Σταυρίδης. Είστε ο κύριος Αθανάσιος. Άγνωστος, είσαι πολύ άγνωστος. Ναι, σαν το γεια σου. Άγνωστος. Είναι ο πατέρας ενός άγνωστου. Του Κώστα του Τσιμπλάκη. Πολύ φίλος μου. Πολύ, μακάρι. Όχι δικός μου. Όχι μακάρι, αλήθεια λέω. Ναι, πάρ' τον τηλέφωνο, πες γνώρισα τον άκουσον. Σε είναι γνωστός. Άμα πει όχι... Έχει άνθρωπο να μην είσαι γνωστός έτσι? Δεν ξέρω, λες. Τι κάνουμε, είπαμε, εδώ με εκμυστηρεύτηκε ένα μυστικό. Μου είπε ότι ήταν Λοχίας. Ήσαν Λοχίας? Τον είχες φαντάρο? Όχι, μικρός είναι αυτός. Εσύ είσαι πιτσιρικάς? Πιο μεγάλος σε ηλικία? Πόσο χρόνο είμαι εγώ? Πάντως εσένα σε έχω το πιο μικρό. Εσένα λίγο πιο μεγάλο. Εσένα σε έφαγε πιο πολύ δουλειά από σένα. Βαράτε παλαμάκια, βαρέσει πολύ μαζί παλαμάκια. Τα εγγόνια? Ναι, είναι του αδερφού μου εγγόνια. Τι παίζουν, σκηνάκι? Παίζουν. Γεια σας κορίτσια. Μισό λεπτό. Τι κάνετε? Γεια σας. Εσένα πώς σε λένε? Χρύσο. Ποιος? Άκουσον. Γεια σου, εσένα πώς σε λένε? Καλιά Ψαρίουγλου. Με βλέπεις εμένα? Στην τηλεόραση? Καμιά φορά στο δίκτυο. Στο δίκτυο? Όχι σε άλλο κανάλι? Όχι. Μπράβο. Τα άλλα κοριτσάκια για να δούμε. Τι έγινε καλέ? Για παίξτε λίγο σκηνάκι να δω πώς παίζετε. Για να δω. Άπλωσε το να δω. Θέλω να κάνω... Πηδάτε εδώ πέρα. Λοιπόν, άιντε, κάντε σκηνάκι για να πηδήξω εγώ. Κάτσε το βγάλουμε. Για να δείτε ότι... Και από εδώ. Να το από εδώ, έτσι. Πιάσ' το από εκεί. Πιάσ' και αυτό από εδώ πέρα. Έλα από εδώ, πιάσ' το. Και τι τώρα θα το γυρίσουμε, λοιπόν. Είναι πολύ μεγάλο, κάτσε να... Έτοιμοι. Λοιπόν, με τώρα... Γεια σας καλή μου κυρία. Έτοιμος να κάνω σκηνάκι. Πάιντα. Ούτε το θυμάμαι. Φτάνει ρε παιδιά. Πιο γρήγορα. Φτάνει. Λίγο γρήγορα στον κύριο αξιωματικό. Είπα αξιωματικό. Με παραδέχεσαι? Είσαι ωραίος. Είσαι ωραίος. Μόνο ωραίος. Και πολύ αντοχή έχω. Η κυρία που μας βλέπει είναι η σύζυγος? Όχι. Νύφη. Νύφη, η κυρία? Εγώ είμαι μοναχός. Εσείς είστε alone. Πού να στείλουμε χαιρετίσματα? Βάλει και το καπέλο έτσι. Σε όλο τον κόσμο. Με πολύ αγάπη. Σε όλο τον κόσμο με αγάπη. Σε όλο η υγεία. Τα πάνω όλα. Η ειρήνη. Έλα εδώ. Τώρα θα μου πεις μετά. Αλλού.
Αλλού που? Όπου λαγάνιασε. Όπου υπάρχουν συγγενείς, Τριμονικό, Μελίτη και πού. Πώς το λένε? Σε όλο το νομό Σερών. Μαυρολεύκη. Μαυρόλοφος. Και Μαυρόλοφος. Μαυρολεύκη, Μαυρόλοφος. Πού είπες εσύ, στον πεθερό σου? Στο Συμπέτερο. Πού είναι? Το Σεμεγίδι, το Σταύρο. Πού? Εδώ στο... Εδώ. Ο Βέρτο Αριερού κάθονται. Πού είναι? Ο Βέρτο Αριερού Σέρες, βε. Α, μέσα Σέρες. Στο γυμνάσιο το πίσω. Το καινούριο από πίσω κάθεται. Πού από λαγάνιασα. Θα με βγει η καρδιά έξω, Το γελάσαι. Ακόμα. Πρέπει να πηδάω γιατί είμαστε τσαχπίνιδες. Νέος είσαι, δεν είσαι ανάγκη. Εάν φάτε παστούρμα, ποιο σημείο του σώματος μυρίζει? Παστούρμα? Έχεις φάει παστούρμα? Όχι. Παστούρμα. Παστούρμα, άλλο είναι παστούρμα. Άλλο από το στόμα. Έχεις φάει? Άλλο από το στόμα πού θα... Κάπου αλλού λέει μυρίζει. Ψάχνω να βρω που μυρίζει. Δεν έχω υπόψη μου. Να είστε καλά, χάρηκα πολύ. Εσύ να είσαι καλά να τρέχεις. Να τρέχεις. Να τρέχω και να πηδάω πάνω κάτω. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ κύριε Τσιμπλάκη. Κύριε Νίκο μας, είπαμε Νίκος Καλαμάρης. Να στείλουμε στον Καλαμάρα τον Νίκο. Λευκόνα, πολύ φίλος μου. Και τον αδερφό μου τον Μιχάλη στο Ασέρας. Τον Καλαμάρη τον Μιχάλη. Μένει εδώ. Στο Λευκόνα? Όχι, μέσα στα Σέρα, μέσα στο πρεσβεστήριο στη Σερά εκεί. Εκεί δίπλα. Στο Χερατίδι εκεί. Μάλιστα. Να είστε καλά. Λοιπόν, απέναντι. Άκουσαν και υπάκουσαν. Φύγαμε. Από πού ανοίγει? Από πού? Να σμπρώξω. Όπα. Μας φύγει η πόρτα. Παίρνα μέσα. Τάκ, η κυρία εκεί πέρα κάτι κάνει. Είδες κι άλλοι που είπαμε όχι, πλέκουμε. Το κέντημα είναι άλλο, το κέντημα είναι αυτό. Γεια σας, Στέλιος Σταυρίδης, είστε η κυρία? Η κυρία Τζιγιόβα. Το μικρό? Καλλιόπη. Δροσού, όχι, μια γεια σας. Αγάπη μου, αφού θα με δείχνει τηλεόραση και δεν θέλω. Άιντε, για να δείξουμε ότι είμαστε φιλοξενούμενοι. Δεν θέλω. Εδώ πέρα. Τι κάνουμε? Πυροβασία έχετε κάνει? Η ίδια? Ναι. Όχι. Θα θέλατε? Όχι. Ούτε καν δηλαδή έτσι σας πέρασε από το μυαλό. Τι ιστορία εδώ πέρα έχετε με την πυροβασία, γνωρίζετε? Όχι αγάπη μου, δεν γνωρίζω. Πού να στείλουμε χαιρετίσματα και να φύγω? Για να συνεχίσει να πλέγει. Στις χώρες μου και στους γαμπρούς μου. Πού είναι? Σέρες. Μπράβο, με πολύ πολύ αγάπη από την κυρία Δέσποινα. Από την κυρία Καλλιόπη. Όχι ψέματα, Καλλιόπη. Δέσποινα ήταν η άλλη κυρία που... Δεν θα καθίσετε να σας προσφέρω καφέ, Κάνουμε βόλτα στο χωριό τώρα και πρέπει να... Ένα αναψυκτικό, σε παρακαλώ. Άιντε, από ένα αναψυκτικό. Θα πάμε να μιλήσουμε και... Πώς λένε σύζυγο? Βαγγέλη. Πάμε στον κύριο Βαγγέλη να ετοιμάσουμε εμείς τα αναψυκτικά. Σε παρακαλώ, έγινε. Εντάξει. Αφού σε βλέπω κατά θα μαζέψεις και εμάς και δεν θέλω. Να σε καλά. Λοιπόν, πάμε να δούμε από εδώ πέρα. Από εδώ πέρα. Τι κάνεις τώρα εδώ πέρα έτσι για να έχουμε... Τι σπέρνεις? Μας πειράζουν και δεν μπορούν να βάζουν φάρμακα μέσα. Και παίρνω τις συμπληρώνουμε πυριές. Ξέρεις όμως για τα σκουλίκια δεν λες? Να σου πω ένα κόλπο για τα σκουλίκια για να μην στα τρώνε. Το λάστιχο. Όχι, ποιο λάστιχο? Να κόβεις το λάστιχο μικρό και το βάζεις μέσα. Ή αυτό ή ξέρεις ποιο πράγμα? Ή το όπως είναι, φέρτε εδώ το φυτό. Αυτό μου το έδειξε η πρώην δήμαρχος του Πετριτσίου. Θα βάζεις από εδώ, μαυρίδο, μπράβο, από εδώ μέχρι εδώ, αυτό εδώ το κομματάκι, θα το βάζεις αλουμινόχαρτο. Θα το βάζεις μετά μέσα. Λάστιχα βάζουμε μερικοί. Λάστιχα είναι πιο έτσι, ξεπερασμένο Στέλιος ο Κουγούνας, λέει. Να είναι καλά. Όχι, ναι, αυτός είναι. Κατάλαβες. Το ξέρεις? Φίρμα. Αυτά. Και τώρα το φυτεύουμε ένα-ένα μέσα. Τώρα το φυτεύουμε με το μπασί αυτό. Τα άλλα τα μεγάλα, τα μαύρα, τα καλά, τα πιπέρια αυτά. Άλλα τα μαύρα, άλλα τα μεγάλα. Είναι με σακουλάκι. Τα είναι σαρτσμάς που σπέρνουν καπνά. Όταν φας παστούρμα, ποιο μέρος του σώματος μυρίζει? Άμα φας σκόρδο μας, παστούρμα δεν ξέρω. Παστούρμα, κάποιο μέρος του σώματος μυρίζει. Δεν ξέρω εγώ. Δεν ξέρεις. Ξέρεις πόσα γραμμάρια ζυγίζει ένα αυγό? Κότας. Αυτό θα πάω να του πεις κάνα καθηγητή που είσαι σπουδαγμένος. Πόσο ζυγίζει ένα αυγό κότας? Πού να ξέρω εγώ να περίπου. Τώρα μην υπερείς πολύ, η τηλεόραση βράδυ θα μου βλέπει και θα γελάει το χωριό. Όχι το χωριό.
Όλοι μας αγελάμε. Θα περνάμε καλά. Λοιπόν, πού να στείλουμε χαιρετίσματα για να φύγουμε. Τάκα. Πού να στείλουμε χαιρετίσματα. Ναι. Σε όλο τον κοσμάκι. Έστειλε η κυρία, η σύζυγος σε όλες τις χώρες. Εσύ. Εγώ στέλνω σε όλη την Ελλάδα. Με αγάπη. Με αγάπη. Από τον κύριο Ευάγγελο που φυτεύει. Εάν φας παστούρμα, ποιο σημείο του σώματος μυρίζει άσχημα? Φυσικά το στόμα. Εκτός από το στόμα. Δεν μπορώ να σου πω. Πού στο στόμα μπαίνει. Θα το πω γιατί. Ναι, εντάξει. Αγανάκτησα. Ναι. Δεν μπορώ. Ξέρεις ποιο? Ναι. Για μασχάλες. Δεν ξέρω να ξεσπάει εκεί. Ναι. Μπορεί να είναι και έτσι, δεν ξέρω. Ειλικρινά σου μιλάω, έφαγα και επί 2 μέρες δεν βγήκα έξω στο σπίτι. Δεν βρωμούσα πολύ, απλά μύριζε και... Μπορεί να είναι. Η μασχάλη μυρίζει πάντα όπως και να το κάνεις. Τώρα, αν σε μυρίζει παρτουβάει να... Και άμα μυρίζει έτσι, πάει καθάρισες. Πού να στείλουμε χαιρετίσματα, κύριε Γιώργο μου? Χαιρετίσματα, πού να στείλουμε αυτή την ώρα, για? Στο Κρικρί. Πολλούς φίλους έχουμε στο Κρικρί. Που δούλευε ο γιος σου. Δούλευε και δουλεύει. Είναι στην Αθήνα. Είναι στην Αθήνα. Ναι, εμείς τώρα εδώ πέρα για σε. Όλη μου την καρδιά, σε όλο το προσωπικό. Σε όλο το προσωπικό. Στο κύριο Γιώτη του αφεντικό, τον κύριο Γιώτη. Δεν το ξέρω, αλλά χαιρετίσματα. Ναι. Από τον Γιάννη τον Μπαμπά. Ναι, από τον Γιάννη τον Μπαμπά, μπράβο, ναι. Πού αλλού σε φίλους εδώ? Σε συναδέρφους τέτοιο... Να πούμε ονόματα οι συνάδελφοι είναι πολύ σε όλους. Να πούμε σε έναν, θα μας πει ο άλλος, κοίτα ο Γιώργος, να πούμε στέλνει σε μένα. Σε όλους τους συναδέρφους, σε όλους. Με όλη μου την καρδιά. Να είστε καλά, χάρηκα πάρα πολύ. Ό,τι επιθυμείτε. Κάπως έτσι λοιπόν έφτασε και το τέλος της σημερινής εκπομπής. Πινακίδα τέλος δεν έχουμε δει της Αγίας Ελένης, αλλά είμαστε πάλι στα όρια του Δήμου Σκουτάρεως. Είμαστε μέσα στον Δήμο του Σκουτάρεως. Όπως σας είπαμε, κάτω Καμήλα, Κουμαριά, Αδελφικό, Σκούταρη, Κωνσταντινάτο, Κουβούκλιο, Βαμβακούσα, Πεπονιά. Είναι Βαμβακούσα. Μήπως κάνουμε λάθος. Πρέπει να συμβουλευτώ τον χάρτη, μισό λεπτό, περίμενε να συμβουλευτώ τον χάρτη, γιατί... Επιστρέψαμε εδώ, Στέλιος. Λοιπόν, για να δούμε εδώ πέρα. Μισό λεπτό ρε παιδιά. Ναι, είναι και η Βαμβακούσα. Συγγνώμη, στο πανέμορφο χωριό της Βαμβακούσας δεν έχουμε πάει, αλλά θα επισκεφτούμε. Λοιπόν, ήμασταν σήμερα στην Αγία Ελένη, κάπως έτσι έφτασε και το τέλος της σημερινής εκπομπής. Σιρόκο Φάσιον, 3ο χιλιόμετρο Σερών Δράμας. Τσαλοπούλο 11 Ανδρεάδης, κόμμα Super Optica το γυαλικό τούτο, ενώ το μαλλί μου το περιβείται ο ένας και μοναδικός κομμωτής στον πλανήτη Γη, Τίμος Hair and Nail Group. Σας κάνει ένα μαλλί με πολύ μαλλί. Λοιπόν, μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά, ο Θεός του κόσμου να σας έχει καλά, να προσέχετε τους πάντα επικίνδυνους ελληνικούς δρόμους οι οποίοι προσφέρονται μόνο για οδευτική απόλαυση. Άκουσον δίκτυο τηλεόρασης ΣΕΡΕΣ, το γράμμα σας θα έρθει, να είστε καλά και τα καλά σας λόγια, ενώ αν θέλετε να μας γράψετε, άκουσον @mykosmos.gr είναι η ηλεκτρονική διεύθυνση την οποία τα λέμε μέσω του υπολογιστή. Εμείς επιστρέφουμε πίσω στην βάση μας που είναι και η πόλη των Σερών από το πανέμορφο Δήμο του Σκουτάρεως που ήμασταν για άλλη μια φορά. Καλό ταξίδι μας εύχονται και από κάτω, κύριε Δήμαρχε. Εδώ ο κύριος, είπαμε, Τατούδης ήταν ο προηγούμενος, ο κύριος Τσολακούδης, Ιωάννης. Κύριε Δήμαρχε, εδώ καθαρίστε τον χώρο τούτο για να φαίνεται πιο όμορφα και πιο καλά η πινακίδα. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Κυρίες, δεσποινίδες και κύριοι, ευχαριστούμε πολύ που μείνετε μέχρι και αυτήν την ώρα εδώ παρέα μαζί μας. Να είστε καλά. Χαίρετε. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, χαίρετε. Για άλλη μια φορά είμαστε εδώ έτοιμοι μαζί σας. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που είστε και πάλι μαζί μας εδώ για άλλη μια φορά. Σέρες 34 χιλιόμετρα, Θεσσαλονίκη 125 χιλιόμετρα, ενώ για Βουλγαρία 12 χιλιόμετρα, που πάει να πει ότι βρισκόμαστε σε έναν δήμο ο οποίος βρίσκεται βόρεια του νομού Σερών. Πριν ξεκινήσουμε να σας πούμε, άκουσον δίκτυο τηλεόραση, αν θέλετε να μας γράψετε, ενώ άκουσον mycosmos.gr, ηλεκτρονική διεύθυνση την οποία τα λέμε μέσω του υπολογιστή. Σιρόκο Φάσιον, 3ο χιλιόμετρο Σερών Δράμας, πάνω κάτω, έτσι. Ενώ το γυαλικό Super Optica Ανδρεάδης Θωμάς Τσαλοπούλου 11. Ενώ το μαλλί μου το περιμένετε ο ένας και μοναδικός κομμωτής στον πλανήτη Γη, Τίμος Hair and Nail Group. Σας βγάζει τους κάλους, όχι του εγκεφάλου, αλλά των ποδιών. Πήρα ένα χάρτη μαζί μου, πήρα τον χάρτη που λέει I love Σέρες, αλλά φυσικά έχω και τον χάρτη εδώ πέρα που θα σας δείξω. Σας είπα ότι είμαστε στα βόρεια του νομού με το 1, με το 2, με το 3 και οι κύριοι βρισκόμαστε στον Δήμο Πετριτσίου.
Αυτός είναι ο πανέμορφος τούτος χάρτης Δήμος Πετριτσίου. Θα σας πω γρήγορα τα χωριά τα οποία απαρτίζει, απαρτίζει ο Δήμος αυτός. Επάνω έχουμε την Κυρκίνη, το όρος Μπέλες, ενώ έχουμε και το οχυρό του Ιστίμπεϊ. Ο Δήμος με πρωτεύουσα το Νέο Πετρίτσι και ξεκινάμε από τα δεξιά προς τα αριστερά. Είναι η Βυρώνια, η Άνω και η Κάτω Βυρώνια. Πιο κάτω έχουμε το Μεγαλοχώρι με το Γόνιμο, έχουμε το Ομαλό, το Θρακικό δίπλα. Αυτά τα χωριά δεν μπορείτε να τα ξεχωρίσετε εκεί πολύ, είναι μαζί κολλητά. Το Ακριτοχώρι, χαιρετίσματα στον φίλο μου τον Μιχάλη. Και τελευταίο χωριό είναι το Μανδράκι. Η Ιερά Μονή Τιμίου Προδρόμου είναι η μονή αυτή, Λίμνη Κυρκίνη. Ένας φανταστικός υδροβιότοπος, τον οποίο θα πρέπει να επισκεφτείτε όλοι οι Σεραίοι, και όσοι δεν είστε Σεραίοι, καλό θα κάνετε να κάνετε και μια βόλτα. Καλώς ήρθατε, welcome! Είμαστε έτοιμοι λοιπόν να ξεκινήσουμε τη σημερινή εκπομπή. Είμαστε στον Δήμο Πετριτσίου. Σε αυτόν τον Δήμο έχουμε επισκεφτεί μόνο το νέο Πετρίτσι. Τα υπόλοιπα χωριά δεν τα έχουμε επισκεφτεί. Σήμερα θα επισκεφτούμε ένα από τα χωριά από εδώ και πέρα. Τώρα, ποιο θα είναι αυτό, θα το μάθετε σε λίγο. Καλά να περάσετε. Φύγαμε, πάμε έξω από την πινακίδα του χωριού. Φύγαμε. Μανδράκι Γύρι, το χωριό το οποίο θα επισκεφτούμε σήμερα. Όπα, η μία νταλίκα, δείτε τι κάνουν τώρα. Δείτε τι κάνουν τώρα. Δείτε τι κάνουν τώρα. Είναι τρελή. Είναι θεοπάλαδοι αυτοί οι Βούλγαροι. Τέλος πάντων. Λοιπόν, ας το πηδήξουμε αυτό και ας πάμε στο Μανδράκι. Τάκ, Μανδράκι Γύρι. Είπαμε να στείλουμε γρήγορα χαιρετίσματα στην Μαυροθάλασσα, στην Ορεινή, στην Κίμηση, στην Λευκοθέα, στο Παραλίμνιο, στην Ιγρήτα, στα Άνω Πορόκια, στο Σωτοχώρι, στην Τούμπα και στην Ανατολή. Με πάρα πολύ αγάπη Ανατολή. Πιο μακριά από εδώ. Μανδράκι, είμαστε Δήμος Νέο Πετριτσίου με δήμαρχο τον κύριο Θόδωρο Ταλιουρίδη. Χαιρετίσματα στον Κυγιδή τον Δημήτρη και στην οικογένειά του που είναι στη Μονόβρηση. Επίσης χαιρετίσματα στον δήμαρχο της Βυσσαλτίας, τον κύριο Καλαϊτζή Δημήτρη, τον οποίο γνωρίσαμε και από κοντά. Γεια σας κύριε Δήμαρχε. Επίσης τον δήμαρχο τον κύριο Κετσετζή Βασίλη, τον δήμαρχο του Στριμώνα, ο οποίος είχε κάνει μια πολύ καλή οργανωμένη δουλειά όσον αφορά την έκθεση στη Μονόβρηση με τα λουλούδια. Στον Σάκη τον Γραμμενίδη και στην οικογένειά του, στον Απιδόπουλο τον Άλκη και στην οικογένειά του, στον Γεωργιάδη το Χαρίτο από το Μαυρόλοφο και στην οικογένειά του, στο Θεματίκο τον Γρηγόρη με πολλά φιλιά και στην οικογένειά του πολλά χαιρετίσματα, στο Λαβερδίδη τον Νίκο, την Άννα και στην οικογένειά του με πάρα πολλά χαιρετίσματα στα αυτά τα οποία εμείς στέλνουμε κάθε φορά. Ρουστάνης, Σιτρόεν Ρουστάνης, ο χορηγός, Ματιός, έτσι και αλλιώς κρέατα Ματιός, πλατεία εμπορίου, και ευχαριστούμε για άλλη μια φορά τον Άγγελο τον Κεχαγιά, Δυτικής Τράκης 19, το νέο κατάστημα βίντεο επιλογές. Μανδράκι, δεν έχω τίποτα άλλο να σας πω. Είπαμε μαλλί, γυαλί και παπούτσι λί. Έτοιμοι να ξεκινήσουμε, φύγαμε, καλά να περάσετε. Μανδράκι, σου έρχομαι. Ταβέρνα σε Ιξού. Ένα πανέμορφο ψάλι, αλλά δεν ξέρουμε τώρα τι ψάλι αυτό είναι. Γάβρος είναι, σκουμπρί είναι, λιθρίνη είναι. Ένας κύριος κάθεται και απολαμβάνει τη σκιά. Γεια σας! Ναι, σε εσάς μιλάω. Σκιά όμορφη, ωραία. Χαίρετε. Τι κάνετε? Το άκουσεν. Ναι. Στέλιος Σταυρίδης. Είστε ο κύριος? Λιτρίδης Πασχάλης. Λιτρίδης. Πού βρισκόμαστε? Μανδράκι. Μανδράκι. Παλιό όνομα έχει το Μανδράκι. Όχι. Όχι, Μανδράκι. Μανδράκι. Ένα και μοναδικό. Ένα και μοναδικό. Δήμαρχος εδώ, κύριος? Ταλιουρίδη. Τι θα τον πούμε τον δήμαρχο? Ό,τι θες πες τον. Γεια σου. Γεια σου δήμαρχε. Όχι εσύ. Κάτι που θες να τον πεις? Τι να τον λέω, εγώ το βλέπω κάθε μέρα.
να εξεφράσει κάποια παράπονα? Όχι, δεν έχω. Τίποτα. Όχι. Τον αγαπάμε. Ναι. Είναι καλός. Καλός. Σωστός. Βέβαια. Τίμιος. Τίμιος. Ειλικρινής. Ειλικρινής. Τα λες μόνος σου. Πού να στείλουμε? Ναι, πιες την πήρα μια γουλιά έτσι να πάνε κάτω. Έχεις φαρμάκια? Όχι, δεν έχω. Ωραία, άρα δεν χρειάζεται να πιεις. Πού να στείλουμε χαιρετίσματα? Κύριε, όχι. Στη Γερμανία μπορούμε να στείλουμε. Μακριά είναι. Ωραίο καπέλο. Γιώργο είπαμε, όχι. Πασχάλη. Γιορτάζατε το Πάσχα, πέρασε. Βέβαια. Πού να στείλουμε χαιρετίσματα? Όλο τον κόσμο. Στο Μανδράκι εδώ. Όλο τον κόσμο είπα. Και το Μανδράκι και όλο τον κόσμο. Κάνα χωριό εδώ γειτονικό, κανένας φαντάρος που ήσουν έτσι κάπου. Στην Ξάνθη, Περαιτίου Εγγονός. Ποιο εδώ? Χαιρετίσματα. Ναι, χαιρετίσματα. Να σου στείλουμε φαντάρος. Φαντάρος. Αξιωματικός ή σκέτος? Αρκημανίδης. Φαντάρος σκέτος. Στέλιος. Ναι. Στέλιος. Στέλιος. Συνονόματι. Να σας κάνω μια ερώτηση και να φύγω. Ναι. Ξέρετε πόσο ζυγίζει ένα αυγό? Το είχα κάνει την ίδια ερώτηση και στην Αγία Ελένη που είχα πάει, αλλά δεν έδωσα απάντηση. Τελικά το ζύγισα. Ξέρω πόσο ζύγει. 150 γραμμάρια. 150 γραμμάρια. Είναι ακριβώς. Όχι, πιο κάτω. Απλά όταν μιλάμε για αυγό εννοούμε κότας. Κότας, ναι. Έχετε κότη στο σπίτι? Έχω. Μπήκατε ποτέ στην ιδέα να ζυγίσετε ένα αυγό κότας? Όχι, καμιά φορά. Τώρα σας έβαλα όμως την ιδέα. Να το ζυγίσω, το ξέρω τι είναι. Θα το ζυγίσετε? Βέβαια. Σίγουρα? Ναι. Κύριε Πασχάλη, χάρηκα πάρα πολύ. Εγώ επίσης. Επάγγελμα αγρότης. Αγρότης. Τι σπέρνουμε εδώ πέρα? Έβαλες, οτιδήποτε. Τα πάντα. Τα πάντα. Να είστε καλά. Τα πάντα, όταν λέμε τα πάντα. Μέχρι και κεράσια, όχι. Στην Αναστασιά. Και κεράσια. Δεν σπέρνουμε. Δεν σπέρνουμε. Θα σπέρνετε όμως. Πάμε εμείς μέσα στο χωριό. Να πάτε. Τον τοίχο αυτό εδώ πέρα τι έχει ιστορία? Αυτό είναι του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Θα μάθουμε την ιστορία μέσα στο χωριό. Να είστε καλά. Πάμε μέσα στο χωριό να μάθουμε την ιστορία. Πολύ τα λίγα και κακό ρε. Πολύ τα λίγα και κακό. Τι γίνεται εδώ πέρα ρε παιδιά? Γεια σας καλή μου κυρία. Μανδρακιώτισσα. Μανδρακιώτισσα. Γεια σας. Από τον Μπράτσο. Τι κάνετε? Βγάζετε κάτι? Βάζετε κάτι? Και κάνετε φράγμα. Το λεγόμενο φράγμα. Ναι, αλλά σας φεύγει από εδώ πάλι νερό. Φεύγει γιατί θέλει πολύ χόρτο. Αν βάλουμε τούβλα. Τούβλα δεν κάνει χόρτο. Χόρτο. Είστε η κυρία Γυλού. Γυλού. Ναι. Δροσίζεστε καλή μου κυρία. Ωραία, να μπαίνα κι εγώ μέσα, τι καλά. Δεν θα βγάλω τα παπούτσια όμως. Τώρα τι κάνετε, θα πάτε να βρείτε κι άλλα χόρτα? Πάρετε χόρτα εκεί από εδώ. Είμαι ο Στέλιος ο Σταυρίδης από το δίκτυο τηλεόραση. Όχι διαφήμιση. Ναι, να κάνουμε διαφήμιση στο χωριό. Το χωριό. Ναι. Να το κάνεις διαφήμιση. Τι καλό έχει το χωριό? Το χωριό για από όλα τα καλά. Από όλα τα καλά. Βέβαια. Να κάνω μια ερώτηση? Ναι, ακούω. Θα περιμένετε λίγο να την κάνουμε μια ερώτηση και να φύγω. Λοιπόν, από εδώ πέρα έτσι να κάτσω για να είμαστε έτσι και σε ίδιο επίπεδο. Κάτω στο ποτάμιλο, στη λίμνη, ψαρεύουνε? Ψαρεύουν. Με ψαροτούφικο ψαρεύουν? Όχι, με αγκίστη. Με καλάμι? Ναι, με καλάμι. Με καμάκι? Όχι. Με δυναμίτη? Όχι, με τίποτα? Μάλιστα. Όχι, γιατί είμαι οργανωμένος και λέω τώρα ένα από αυτά. Όχι, μπορείς να πας και τώρα κάτω με τα καλάμια. Καλάμι μόνο, Μόνο καλάμι. Όχι με ψαροτούφικο? Όχι, τίποτα. Ούτε με δυναμίτη? Ούτε με καμάκι? Με τίποτα, μόνο με καλάμι. Μάλιστα. Μπορείτε να πάτε. Τι έγινε, χάλασε το μηχανάκι του παλικαριού? Πάμε να το δούμε και θα έρθουμε σε εσάς. Τι έγινε? Έπαθες λάστιχο? Έφυγε το γρανάζι? Ναι. Δεν πιστεύω να έχεις πρόβλημα. Όχι, τίποτα. Κάτσε τώρα, αυτό δηλαδή είναι. Εσύ το έκανες το μηχανάκι? Κομμάτι? Κομμάτι. Είστε ο κύριος? Αραμπατζή Σημειών. Αραμπατζή Σημειών. Να στείλουμε Σημειών στον Αραμπατζή, του κύριου Σάκη Αραμπατζή. Σόι? Όχι, τίποτα. Ξαδέρφια? Όχι. Απλή γνωστή? Ούτε γνωστή. Άγνωστη. Τώρα όμως που σε βλέπει ο κύριος Αραμπατζής γνωρίζεις. Να στείλουμε χαιρετίσματα. Και τα χαιρετίσματά μου. Μπράβο. Κάτσε τώρα δηλαδή για να παρατηρήσεις το. Κοιτάξτε κύριε, ένα μηχανάκι, άλλο λάστιχο. Αυτό εδώ είναι εξτρά, μαγιά. Το τιμόνι από ποδήλατο είναι? Όχι. Από BMX. Και αυτό κομμάτι? Ναι, κομμένος. Για κατέβα λίγο να μας κάνεις μια ξενάγηση, ένα tour. Να βάλουμε αυτό έτσι εδώ, στο κάτω, τάκ. Λοιπόν,
Σημειώνει, είπαμε έτσι. Ηλικία. 21. Ωραία. Πιτσιρικάς είσαι. Ναι. Πολύ πιτσιρικάς. Αλλά σκιντερέκι. Καταρχήν έχει πολύ ταλίκα εδώ πέρα, Σίμω. Τι γίνεται. Δεν χωράει πάρα πολύ. Ναι, σ' αρέσουν ταλίκες. Μ' αρέσει. Εμένα μου αρέσει όταν κουρνάρουν. Εκεί, ωραίο. Για κάνε μας λοιπόν. Από πόσα κομμάτια αποτελείται το μηχανάκι. Από πόσα. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ξάμνης 4, πυρούνα πίσω 5. Μοντεσέρ 6. Έχει πολλά. Κάθισμα, σκάρα. Σέλα είναι από παπάκι. Ναι, και αυτό παπάκι. Παπάκι, Αυτό είναι όμως τσόπερ παπάκι. Ναι. Είναι από το μανδράκι. Μανδράκι. Το ονόμασες. Το βάφτισες. Δεν το βαφτίσαμε. Το βαφτίσουμε. Να το βαφτίσουμε. Τι όνομα σας αρέσει. Όπως θέλετε εσείς ρε παιδιά. Να πούμε... Το μανδρακιώτικο μηχανάκι. Μανδρακιώτικο μηχανάκι. Μανδρακιώτης. Θα κάνω βόλτα με το μανδρακιώτη. Θα κάνω βόλτα με το μανδρακιώτη. Ωραία. Ο νουνός να μας ζήσει, να το χαιρόμαστε. Ναι, πάνω απ' όλα. Θα φάτε και τέτοιο και παστάκια μετά. Θα κεράσουμε. Όχι κουφέτα, κουφέτα είναι στο γάμο. Δεν μου λες, έχω ακούσει εδώ ότι θέλει να γίνει οχίτα. Οχίτα. Ναι. Όχι. Ξέρεις την οχίτα. Όχι. Όχι, δεν ξέρεις την οχίτα. Αλλά θα ήθελες να γίνει οχίτα εδώ. Από τη στιγμή που δεν ξέρω τι είναι και να γινόταν δεν με πειράζει. Είναι καλό όμως να γίνει οχίτα εδώ. Γιατί έτσι ακούσαμε. Χίτα είναι χώρος υγειονομικής ταφής απορριμμάτων. Καλό θα ήταν. Να γίνει εδώ. Ναι. Συμφωνείς. Ναι. Γιατί ξέρεις, στο Παλιόκαστρο δεν συμφωνούν, Γιατί. Καλώς συμφωνούν, καλώς δεν συμφωνούν. Τώρα εμείς δεν μπλέκουμε σκιά τα χωράφια. Απλά εδώ πέρα λένε ότι θέλει να γίνει και εδώ χίτα. Να το κάνουν το χίτα. Ας έγραψε. Πολύ γράψιμο τρώμε τώρα τελευταία από τα άλλη κέρδες. Όχι ψέματα. Τώρα έφαγαμε γράψιμο. Καμιά φορά. Λοιπόν, να γίνει οχίτα λες, Άμα θέλω να το κάνω. Άμα θέλω να μην το κάνω. Ούτε κρύο με κάνει ούτε ζέστη. Όχι, ζέστη κάνει. Κρύο δεν κάνει. Κάνει, δεν λέω. Το χειμώνα κάνει κρύο. Λογικό. Πού να στείλουμε χαιρετίσματα σημειώνουν εκεί μέσα. Σε όλο τον κόσμο. Είσαι και ψηλός. Τι ύψος έχεις. 1,77. Είδατε που με λέτε και εμένα ότι είμαι ψηλός, που είμαι ψηλός, πάνω και πιο ψηλή από μένα. Δεν τρέπεστε. Λοιπόν, χαιρετίσματα σε φίλους και γνωστούς. Στη θεία μου, στα ξαδέρφια μου, στα παλικάρια εδώ που δουλεύουν. Μέσα σε όλους. Σε όλους. Έφυγες. Ανέβα και φύγαμε. Τακ. Δεν παίρνει μπρος. Αμάν. Καλά, να σμπρώξω. Πήρε. Δώσ' το. Αμάν. Κόπηκε το γρανάζι. Πάμε στην κυρία πάλι πίσω. Άντε, γεια χαρά. Κουράγιο. Χάλασε το μηχανάκι του παιδιού. Κάποιος, κυρία μου, είναι ο Γκαντέμις εδώ μέσα. Ο Γρουσούζης. Βγάλατε και τα παπούτσια. Τώρα τελικά είδατε. Το φράγμα έγινε καλύτερο. Έγινε καλύτερο το φράγμα. Προσπαθάμε να το κάνουμε. Προσπαθάμε. Όσο μπορούμε θα τα καταφέρουμε όμως. Ο επιμένων τι κάνει. Καταφέρνει, κάτι κάνει, αλλά... Ο επιμένων νικά. Για να δούμε τι θα κάνει. Τάκ, λιγότερο νερό βλέπω τώρα. Κι άλλο θέλει. Τίποτα λίγο να βοηθήσουμε εδώ πέρα. Γιατί δεν βλέπω να γίνει τη δουλειά. Πρέπει να γίνει όμως η δουλειά τώρα. Πού να στείλουμε χαιρετίσματα. Μια που στη Μανδρακιώτισσα. Πού να στείλετε χαιρετίσματα σε όλη την Ελλάδα. Στο νομό εδώ, στο Σερών. Στο νομό Σερών. Μας αγαπάνε περισσότερο. Όλοι μας αγαπάνε, αλλά τίποτα δεν μας κάνουν. Τι ράτσες έχουμε εδώ πέρα. Εδώ Πόντιοι και Θρακιώτες. Τεμέτρων. Όχι. Θρακιώτισσα. Από πού. Από τη Θράκη. Ναι, από τη Θράκη. Στα Θρακιώτισσα, από την Πελοπόννησο. Ναι, ποιο μέρος. Από το Σαββακόφ. Σαββακόφ. Παλιό όνομα εδώ το Μανδράκι δεν έχει. Όχι. Ιστορία έχει. Ιστορίες έχει πολλές, αλλά ποιος τις ακούει. Έχετε να μας πείτε μία έτσι τακα. Έχουμε πέρα τον Καλέ. Καλέ, τον τοίχο. Ναι, μάλιστα, εκείνη έχει ιστορία μεγάλη. Ο τοίχος εκεί πέρα, έχει τη δικιά του ιστορία. Έχει βέβαια. Κάποιοι το γράψανε στον τοίχο με μπογιά. Όχι με μπογιά, τα έχουν γραμμένα τα βιβλία, αλλά τώρα θα έρθουν να δουν τι θα κάνουν, δεν ξέρω. Θα σας πάρουν τον τοίχο. Ναι, τον τοίχο. Έλα να βοηθήσω. Τον παίρνουν τον τοίχο. Εγώ. Έχει ιστορία. Τι ακούσατε για αυτόν τον τοίχο. Είπαν ότι είναι του Μεγάλου Αλεξάνδρου, μας είπε και ο Πασχάλης. Ναι. Ναι και.
Τώρα δεν ξέρουμε, θα έρθουν λέει οι γεωλόγοι να δουν, να κάνουν τι θα κάνουν. Τον εξετάσουν? Ναι. Μάλιστα. Αυτά. Δεν είναι άρρωστος, άρρωστος λέει ο Στέλιος, ο Γουγούνας. Ποιος είναι άρρωστος? Όχι, να τον εξετάσουν, λέει ο Τίκος είναι άρρωστος. Χιουμορίστας ο Στέλιος ο Γουγούνας. Λοιπόν, να είστε καλά, η κυρία, το μικρό είπαμε. Μαρία. Μαρία, η οποία έκανε το δικό της πράγμα. Το χωριό μας είναι πολύ καλό, αλλά δεν έχει καλούς προστάτες. Από τότε που βγήκε αυτός ο... Όπα. Πες του δε. Ποιος? Δήμαρχος? Όχι ο δήμαρχος. Πρόεδρος? Αυτά που έγιναν, πώς τα λένε μωρέ? Ποιο? Δεν μπορώ να τα πω. Να που έγιναν οι ενώσεις. Να τα ζωγραφίσουμε. Οι ενώσεις που μας πήραν από εδώ την κοινότητα και όλα. Ποιος? Καποδίστρια. Στην κοινότητα μας πήραν, την αστυνομία τα πήραν, το σταθμό το έκλεισανε, τι μας κάνανε? Τίποτα. Σας τα πήραν όλα? Τα χωριά όλα τα ερήμωσαν. Αυτός ο Καποδίστρια. Κάτι πρέπει να πούμε στον κύριο Ταλιουρίδη. Δήμαρχος. Όπου να πεις, χαίρι δεν έχει. Να στείλουμε χαιρετίσματα. Χαιρετίσματα τον Ταλιουρίδη και το Σιμίτη, το Σιμίτη. Και το Σιμίτη? Ναι. Και τους δύο. Ο Σιμίτης θέλει πρώτα. Χαιρετίσματα. Και τη Δάφνα, λέει ο Στέλιος και τη Δάφνα. Καλά, αυτή συγγέννηση είναι, βγούμε μαζί. Όχι αντρόγενο, δεν είναι συγγέννηση. Ναι. Χαίρετε. Τι κάνετε κύριε Σαμαρά? Γεια σας. Εσύ ποιος είσαι? Είμαι ο Στέλιος ο Σταυρίδης, από το δίκτυο τηλεόραση. Ναι, είσαι ο κύριος Σαμαράς. Μάλιστα. Δεν πάμε λίγο στο νήσιο να μην σας χτυπάει και ο ήλιος? Έτσι, ωραία, δροσιά. Δίκτυο, δεν βλέπετε δίκτυο? Τίποτα δεν βλέπουμε. Βλέπουμε αυτά να κάνουν ο Καποδίστρες. Τίποτα δεν βλέπουμε. 5-6 κανάλια? 5-6 κανάλια βλέπουμε. Δηλαδή την ΕΡΤ1, την ΕΡΤ2. Βλέπουμε όχι πολύ καλά το Αντένα. Ναι. Βλέπουμε το Μέγα καλά. Ναι. Βλέπουμε το... Μέχρι στιγμής ένα τοπικό δεν είπετε. Το Σεραίο δεν το βλέπουμε καλά. Το Σεραίο ποιο Σεραίο? Το δίκτυο τηλεόραση. Το δίκτυο τηλεόραση, αυτό που είναι του κύριο Ραμπατζή. Αυτό που είναι έξω πάνω στο τέτοιο. TVS. Βλέπουμε. TVS. Ναι, εκείνο το. Χαιρετίσματα. Σε όλα τα παιδιά. Σε όλους τους εργαζόμενους εκεί. Δίκτυο δεν βλέπετε? Όχι. Εδώ? Όχι. Κύριε Παπαμιχαλάκη, τι έγινε? Κύριε Γουγούνα, κάτι παίζεται εδώ πέρα. Δεν βλέπω. Καθόλου? Όχι. Σαμποτάζ. Εγώ έχω δύο και οι δύο είναι καινούργιες, έγχρωμες. Τηλεοράσεις? Ναι. Από πού τις πήρατε? Από εδώ τις πήρα. Τη μια την πήρα από τα Σέρας. Και μικρό σας το όνομα? Σαμαράς Νικόλαος. Νικόλαος. Στέλιος Σταυρίδης, να γνωριστούμε ξανά. Από Σέρες, δίκτυο τηλεόραση. Δεν το βλέπετε το δίκτυο εσείς προσωπικά, δεν ξέρω αν το βλέπετε και το παιδό. Όχι, όχι. Αλλά κάποιοι μας είπαν άκουσαν και μας κατάλαβαν. Τα βλέπουν? Βέβαια. Εγώ δεν τα βλέπω. Μήπως η κυρία σας κοιτάει? Δεν φταίει η κυρία μου μονάχα. Δεν κοιτάει. Την έχω γυρίσει και έτσι κι αλλιώς έφερα και ειδικούς αυτούς που... Τίποτα. Στα πορόγια δεν βλέπετε? Όχι. Τίποτα? Όχι. Από ζημιά. Τέλος πάντων. Σε λέω ότι σε είπα τι βλέπουμε. ΕΡΤ1, ΕΡΤ2, ΕΡΤ3 αυτά τα βλέπουμε καθαρά. Μάλιστα. Από εκεί και πέρα το σκοτάδι. Με ενισχυτή. Βλέπουμε αυτό το μη... Κανάλι 5. Ποιο μία? MTV. Ναι. Το MTV βλέπετε? Το MTV το βλέπουμε. Τι έγινε ρε παιδιά? Στη μια τηλεόραση βλέπω τη Μακεδονία. TV Μακεδονία. Ναι. Μπράβο. Μας βλέπετε? Τι είστε εσείς? Δίκτυο τηλεόραση. Όχι, δεν βλέπω. Πω ζημιά. Δεν πειράζει. Ξέρετε πόσο ζυγίζει τώρα, έτσι μ' ήρθε, χάζευα κάτι κότες. Πόσο ζυγίζει ένα αυγό? Κότας. Όχι. Σας μπήκε ποτέ? Έχετε κότες στο σπίτι? Εγώ δεν έχω ούτε γατί. Μόνο σας? Όχι μόνο. Με τη σύζυγο? Με τη σύζυγο. Α. Αλλά επειδή είμαι εγώ και η σύζυγο... Αυγό πιάσατε στο χέρι σας πάντως? Πολλά. Και τρώω αυγά. Ναι, έχετε... Αλλά για να έχεις μια κότα ή ένα γατί... Όχι κάτι κότα. Αν έχεις ζυγίσει το αυγό. Όχι, δεν το έχω ζυγίσει. Περίπου έτσι υπολογίζεις? Περίπου το πολύ να έχει 60-70 γραμμάρια. Δεν έχει παραπάνω. Θα το πω στο τέλος της εκπομπής. Είπαμε ο κύριος Σαμαράς, ναι. Να κληρώναμε κάτι, μπορεί να ήσασταν και τυχερός. Μακάρι. Πέσατε κοντά. Ναι. Πέσατε πολύ κοντά. Μακάρι να γίνει. Ναι. Πού να στείλουμε χαιρετίσματα? Καταρχήν περαστικά σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πού να στείλουμε εκεί μέσα χαιρετίσματα? Εδώ, στο νομό Σερών. Εδώ στο νομό Σερών. Ναι, στο Μανδράκη, στο Δήμαρχο και σε όλο το νομό Σερών. Όχι στο Δήμαρχο, ο Δήμαρχος είναι αντιπάθεια μου. Αντιπάθεια? Ναι. Α, δεν πειράζει. Τελείωσε. Σε φίλους τότε. Ναι. Σε φίλους. Σε φίλους. Ναι. Σε φίλους που να στείλω? Εδώ μες στο χωριό μου να στείλω. Ναι. Στο Χρήστο το ταξίδι. Ένας.
Στο Βαγγέλη του Ταχματζίδη. 2. 2. Στο Γιάννη του Μαριούλα που είναι δικηγόρος Σιδηρόκαστρο. 3. 3. Έχω και έναν άλλο φίλο εκεί, αλλά ο φίλος είναι παράλυτος. Δεν πειράζει. Ακούει, δεν ακούει. Δεν ξέρω αν ακούει. Να τα πούμε και μπορεί να την πει κάποιος άλλος. Δεν πειράζει. Μπορεί. Όνομα. Όνομα λέγεται Θοδωρίδης Γιώργος. Να είστε καλά, χάρηκα πάρα πολύ. Και περαστικά για άλλη μια φορά. Από τους καλούς δικηγόρους. Από τους καλούς. Και περαστικά για άλλη μια φορά. Είναι παράλυτος. Έπαθε κεφαλικό. Ναι, αλλά είναι από τους καλούς δικηγόρους. Ναι. Εντάξει. Συνεχίζουμε, πάμε μέσα στο χωριό εμείς. Χαίρετε. Και όπου θέλετε, στο καλό σας και καλές δουλειές. Να είστε καλά. Χαίρετε, επιτρέπετε. Βέβαια. Είναι δυνατόν να μην δεν επιτρέπετε. Αμάν, τι δροσιά είναι αυτή καλέ. Με τη σειρά. Γεια σας. Τι κάνετε. Χαίρετε. Γεια σου καλέ μου κύριε. Αυτός ακριβώς μοιάζει το Γρηγόρη. Ναι, κοντά έπεσες. Με έχεις ξαναδεί. Όχι. Δεν με έχεις στην τηλεόραση. Σε βλέπω τώρα, το είδα. Στην τηλεόραση με έχεις ξαναδεί όμως. Πολλές φορές. Γιατί κάποιος εδώ πέρα μας είπε ότι δεν βλέπετε δίκτυο. Δίκτυο πιάνετε. Πιάνουμε. Και καλά μάλιστα. Πολύ καλά. Αυτό ωραίο. Ζωηρό. Όντιος. Όχι. Θρακιώτης. Από τη Μικρά Ασία. Είσαι ο Κύριος. Πετρίδης Γιώργης. Ναι, αρποντιακό όνομα. Πετρίδης. Πετρίδης, ναι. Ποντιακό. Όχι. Όχι, αλλά ναι. Ναι. Όχι. Ναι. Ποντιακό όμως. Δεν μου λες κύριε Πετρίδη. Εδώ θέλω να γίνει ο Χίτα. Ο Χίτα τι, δεν την καταλαβαίνω. Να γίνει εδώ ο Χίτα. Ο Χίτα τι είναι αυτή. Χώρος υγειονομικής ταφής απορριμμάτων. Θα σας κάνουν εργοστάσιο να φέρνουν εδώ τα σκουπίδια. Ναι. Θα στέλνουν. Θέλετε. Όχι λέει η κυρία. Ακόμα στο μέρος. Ναι, εδώ στο χωριό. Στη λίμνη κάτω. Όχι, θα προμήσεις στη λίμνη μας. Και παίρνουμε ψάρια. Ψάρια. Ναι. Άμα δεν θέλετε. Όχι. Όχι γιατί λένε ότι μπορεί να το φέρουν και εδώ πέρα. Ποιος το φέρνει. Να κάνουμε σε κάθε χωριό από ένα Χίτα. Θα το σκοτώσουμε. Καθαρίζουμε παπ. Ναι, έχουμε όπλα εμείς. Όπλα. Ναι, βέβαια. Δίκανα. Αυτόματα έχουμε. Δεν θέλει να γίνει εδώ Χίτα. Όχι. Γιατί κάτι τέτοιο άκουγα, λέω να γίνει Χίτα. Γεια σου καλή μου κυρία. Εμείς εδώ έχουμε τον καθαρό αέρα. Μας φέρουν και αυτά τι θα κάνουμε. Τίποτα απόλαυση δεν έχουμε. Μαζί να τα έχετε. Τίποτα δεν βλέπω. Μια χαμομήλι καθαρίζω. Χαμομήλι? Ναι. Να βοηθήσω. Βοήθα. Πώς το καθαρίζει το χαμήλι, ένα τα βγάζετε. Λέω στα ρούχα σου. Να λέω στα ρούχα μου. 10-10, 5-5-10-10. Γέλιο η κυρία. Είστε χαρούμενοι? Ευχαριστώ. Όχι ευχαριστώ, γελάτε έτσι. Είστε η κυρία? Είστε η κυρία? Φτάνει να κάνουμε και λίγο κουβέντα. Όχι, κοιλιακούς θα κάνουμε. Αλεξάνδρα. Έξω. Έλα, άντε. Να είσαι καλά. Ωραία, κάτσε. Μη στεναχωριέσαι. Αυτό. Φτάνει. Πω γέλιο. Μισό λεπτό. Όταν φυλάω. Όταν φυλάς κάποια, ναι. Όχι πιο πέρα είναι γιατί δεν ακούω. Όχι, εγώ ακούω. Όταν φυλάμε κάποια κορίτσι. Κοπέλα. Την φέρνουμε και ένα γαμπρό. Θα φέρνουμε γαμπρό? Ναι. Στην κυρία Αλεξάνδρα? Ναι. Ψάχνει γαμπρό? Βέβαια. Το ξέρετε ότι το άκουσον βρήκε μία νύφη και ένα γαμπρό μια φορά. Ναι. Αλλά βέβαια το συνοικέσιο απέτυχε διότι υπήρχε ασυμφωνία χαρακτήρων. Στην Αναστασιά δεν λέμε παρά. Και εμένα να με βρεις μια νυφούλα. Περίμενε η γυναίκα στην αυτή. Δεν ξέρω, ούτε τη γνωρίζω. Δεν την ξέρεις? Όχι. Λοιπόν. Αυτή μαζεύει χαμομήλια. Ενώ εσύ είσαι ελεύθερος. Εγώ πίνω καφεδάκι. Ωραία. Ηλικία. Λοιπόν, για να ξεκινήσουμε. Ηλικία έχετε? Κοντά στα 100. Ωραία. Έχεις λίγο πίεση? Λίγο ζάχαρο? Όχι, ούτε ζάχαρο ούτε πίεση. Θέλω όλο να τρώω. Να τρως? Ναι. Να κοιμάσαι και να κάνεις βόλτες? Ναι. Η κυρία έχει ξεσκιστεί να γελάει πάντως. Πω. Αυτή έχει το προτέρημα να γελάει. Εσύ έχεις το προτέρημα να κλαις? Να κλαίω, ναι. Κλαις με μαύρο δάκρυ? Όχι με μαύρο, όχι, άσπρα είναι. Άσπρο δάκρυ. Λοιπόν, ξέρεις πόσο ζυγίζει ένα αυγό? Ένα αυγό? Ένα αυγό, τα 10 πόσο έχουν? Τα 10, άμα σου πω τα 10 θα καταλάβεις το ένα? Όχι, τα 10 να μου πεις εσύ. Τα 10, άμα σου πω θα σου πω. Μισό κιλό.
Το ένα πόσο ζυγίζει? Το ένα? Ναι. 1,5 γραμμάρι. Ω, 1,5 γραμμάρι, τι είναι, πούπουλο? Γεια σας! Πούπουλο είναι. Κύριε Λάκης. Λάκης? Λάκης. Ναι. Πόσο ζυγίζει ένα αυγό, είπαμε? Ένα αυγό, να. Ένα λεπτό. Τώρα μπορείς να το ζυγίσεις? Έχει τη ζυγαριά? Πώς δεν έχουμε? Μία μόνον. Θα φύγω εγώ και θα το ζυγίσετε μετά για να μάθετε πόσο είναι. Έγινε. Πού? Όλα τα λίγα. Πού να στείλουμε χαιρετίσματα εκεί μέσα, πάπα, κατευθείαν. Πού, εδώ, εκεί απέναντι? Μέσα, εδώ μέσα. Πού να στείλουμε χαιρετίσματα? Ο κύριος Βαγγέλης, είπαμε. Ο Πετρίδης. Πετρίδης, ναι. Το μικρό. Γιώργος. Γιώργος, κάτσε, Βαγγέλη δεν είπες? Είπα εχθές το είπα, αυτό δεν το είπα σήμερα. Α, σήμερα είσαι άλλο όνομα. Α, μπράβο, ναι, Βαγγέλης, ο Γιώργος. Χαιρετίσματα, ακούμε, τάκα. Πιο κοντά. Περίμενε. Τάκ. Το γιο μας στη Γερμανία είναι. Εδώ στο νομό Σερών κανένα φίλο γνωστό, αξάδερφο? Εδώ ξάδερφο έχουμε, τον Ευθύμη Παπαδήμα. Ένας. Στα Σέρας μέσα. Παπαδόπουλος Θεόδωρος. Περίμενε. Α, ναι, μέσα στα Σέρας. Παπαδόπουλος Θεόδωρος. Ποιος είναι αυτός? Τέος βουλευτής? Ναι. Μπράβο. Χαιρετίσματα στον κύριο Παπαδόπουλο. Ξουράφιος Σταυρίδης. Συγγενής σας ο κύριος Παπαδόπουλος? Ναι. Ευστρατιάδης. Χρήστος. Τι επάγγελμα κάνει? Δικηγόρος. Κι άλλος δικηγόρος. Και εγώ δικηγόρος είμαι. Και εσύ δικηγόρος? Δεν πιστεύω να κάνει τη μήνυση. Είμαι καλός. Θα μας έκανουν μήνυση. Θα με πεις μέσα. Έχεις να πληρώσεις. Μου λες κάτω στο ποτάμι. Στη λίμνη. Στη λίμνη. Κάνει να ψαρέσει με ψαροτούφικο. Με τουφέκι? Ναι. Με ψαροτούφικο. Όχι. Με δυναμίτη? Με δυναμίτη όχι. Με καμάκι? Όχι. Με καλάμι? Με καλάμι μάλιστα, όσα θέλεις. Μάλιστα. Ναι. Πάμε να γελάσουμε λίγο, να κάνουμε να γελάσει την κυρία δίπλα πάλι. Καρ. Αυτή τώρα δεν γελάει. Για να γελάσουμε λίγο πάλι. Α, γελάει εδώ πέρα. Θα κάνουμε κόντρα ποιος θα γελάσει πιο δυνατά. Μια ο ένας, μια ο άλλος. Οκ, τρεις ρε παιδιά, θα ζαλιστώ ένας με τη σειρά. Μη ζαλίσαι. Λοιπόν, χαιρετίσματα στείλαμε. Ναι. Λοιπόν, να είστε καλά, χάρηκα πάρα πολύ. Ο Θεός σας έχει καλά. Ιστορία το χωριό έχει εδώ. Ιστορία, ακούς? Εγώ έχω ιστορία. Ακούς? Ό,τι ιστορία του χωριού εγώ την έχω. Ιστορία έχει το χωριό. Ακούω. Να μας δώσουν περισσότερα λεφτά, λίγα παίρνουμε. Οι ογατζίδες εμείς οι παλιοί. Οι ογατζίδες. Ναι. Ογατζίδες, πώς λέμε λοκατζής, πώς λέμε λοκατζής. Ογατζίδες. Ογατζιώτες και ογατζιώτισσες. Πώς λέμε μανδρακιώτες και μανδρακιώτισσες. Ναι, ογατζίδες και ογατζιώτισσες. Θα σπάσουμε καμιά γλώσσα στο τέλος. Βέβαια, κάτσε. Λοιπόν, ναι, τι? Να μας ανεβάσει το μισθό μας ο Σιμίτης. Να το. Δεν μας φτάνει. Λοιπόν, η κυρία Πετρίδου, αυτός, όχι, μέσα είναι ο Σιμίτης. Πιο πέρα. Ναι, λοιπόν, η κυρία Πετρίδου, κύριε Σιμίτη, σας μιλάω πάρα πολύ σοβαρά, θέλει να αυξήσετε το μισθό της. Όχι, τη σύνταξή της. Η σύνταξή μου λίγα. Πόσα παίρνετε? 150 ευρώ. 50 χιλιάρικα? Ναι. Με 50 χιλιάρικα εσείς όλο το μήνα? Ναι. Μπράβο. Αυτοί είναι οι ήρωες εδώ, κυρίες και κύριοι. Και το τηλέφωνο είναι στα ύψη. Στο Μπέλες. Ναι. Από τον Μπέλες πάτε και το παίρνετε το ρεύμα, Ναι, από εκεί το παίρνω. Το λογαριασμό τόσο ψηλά ανεβαίνει και πάει και το παίρνετε από εκεί. Έχουμε το κομπιούτερ και μας το φέρνει εδώ. Δεν μου λες κανένα τραγουδάκι έτσι και να φύγω, έχουμε να μας πεις? Ποιο να πούμε? Ένα τραγούδι έτσι μικρό. Τάκ. Δεν ξέρω. Ένα επιτραπέζιο έτσι. Να χορέψω κάνει. Να χορέψουμε μαζί, πώς δεν κάνει, να τραγουδήσουμε όμως μαζί. Σέλα. Καλό είναι. Να τραγουδήσουμε όμως μαζί. Να πούμε ένα παλιό. Ποιο? Να πούμε... Κοίτα γέλιο. Πω γέλιο και κακό. Πήγε πάλι η κυρία μέσα. Λοιπόν, να πούμε ένα γέλιο και να πάμε σε διαφημίσεις τώρα. Σαμπά στην Καλαμάτα και έρθεις με το καλό. Φέρε με Μαντήλινα να πέσω στο λαιμό. Να είστε καλά. Αυτό είναι. Έτσι περνάνε. Που ήρθες και άνοιξε όχι μόνο τα πνεύματα. Η καρδιά σου. Ο Θεός να σε έχει καλά και τίποτα άλλο. Είμαι εγώ και ο Θεός μαζί μου. Μπράβο. Κόλλα 5. Έτσι. Τάκ. Αυτό είναι. Λοιπόν, θα χαιρετήσουμε και την κυρία Πετρίδου. Πολύ αγαπημένη σύζυγος, μα δεν το ξέρω ποια είναι. Χάρηκα πολύ, κυρία Πετρίδου. Θα σας δώσω αυτό το λουλουδάκι από μένα με πολύ αγάπη. Να είστε γεροί δυνατοί. Πάμε για διαφημίσεις και τα λέμε μετά.
Πες, πάμε για διαφημίσεις τώρα. Πάτε για διαφημίσεις. Τώρα. Άιντε, όχι φύγαμε. σήμερα, τώρα. Αν πρόκειται για αύριο πάω κι εγώ. Προβήτης Ηλίας, κοινοτικό αναψυκτήριο This Way, από εκείνη τη μεριά, ενώ για τον υδροβιότοπο της λίμνης Κερκίνης από αυτή τη μεριά, για πολύ ταλίκα μιλάμε, για πάρα πολύ ταλίκα μιλάμε και δεν μας έχει κορνάρει ακόμα κανένας έτσι δυνατά. Θα το κάνουμε εν συνέχεια. Πάμε προς τα κάτω να σας δείξω την εκκλησία. Γεια σας, γεια σας! Να σας δείξω εδώ την εκκλησία, η εκκλησία τούτη την οποία βλέπουμε μαζί με τη βοήθεια πάντα του Στέλιου του Γουγούνα και σημερινό κάμεραμαν, Ιερός Ναός Γεννήσεως της Θεοτόκου. Μια πανέμορφη εκκλησία σε πάρα πολύ καλή κατάσταση και ο κήπος εδώ είναι σε πολύ καλή κατάσταση, αλλά δεν έχουμε τις σημαίες. Κύριε Ταλιουρίδη, σας παρακαλώ, κάντε κάτι γι' αυτό. Σημαία πρέπει να υπάρχει και ο Ιερός Ναός, μάλλον ο ιερέας πρέπει να με ηρεμήσει γι' αυτό, αλλά θα το κάνουν. Βγήκε και ο Επίτροπος. Φοβάται να μας μιλήσει, έκλεισε το πρόσωπό του. Δεν πειράζει, να είστε καλά. Κλείστε τουλάχιστον την πόρτα να μην κρυώσετε. Κλείστε την πόρτα. Γεια σας. Κλείστε την πόρτα, μην κρυώσετε. Γεια σας. Λοιπόν, πάμε στις διαφημίσεις. Σιρόκο Fashion πάνω κάτω, ένα πανέμορφο σετ. Σιρόκο Fashion, 3 χιλιόμετρο σερών δράμας. Το μαλλί μου το περιπέτει ο ένας και μοναδικός κομμωτής στον πλανήτη Γη. Τίμος Hair and Nail Group. Ανακοίνωση. Ήρθε το άκουσον. Αύριο Πέμπτη από τις 9 έως τη 1 το μεσημέρι τι θα γίνει? Δεν θα λειτουργήσει το δίκτυο του πόσιμου νερού, διότι θα γίνει καθαρισμός της δεξαμενής. Μπράβο, επαναλαμβάνει. Λοιπόν, το γυαλί, Τσαλοπούλα 11 Ανδρεάδης Θωμάς, τούτο το γυαλί αυτό που βλέπετε, ενώ το μαλλί είπαμε Τίμος Hair and Nail Group. Πάμε στις διαφημίσεις, άκουσον, δίκτυο τηλεόραση. Αν θέλετε να μας γράψετε, άκουσον@mycosmos.gr, ηλεκτρονική διεύθυνση, διαφημίσεις τώρα και τα λέμε σε λίγο. Φύγαμε! Η ελληνική σημαία που βλέπετε είναι αυτή. Έχουμε γυρίσει από τα διαφημιστικά μηνύματα. Είμαστε πάντα εδώ στο μαδράκι. Σας δείχνω μετά τις διαφημίσεις όπως πάντα κάνουμε. Το μνημείο Ανδρών Επιφανών, Πάσα, Γη, Τάφος, 1940-1949. Το μνημείο είναι σε αρκετά καλή κατάσταση. Δήμαρχε, σε παρακαλώ, εδώ πέρα, έλα κάνε μια βόλτα. Δεν θα το έλεγα, όχι, δεν θα το έλεγα ότι είναι σε καλή κατάσταση. Κακά τα ψέματα εδώ πέρα, λείπουν και αλυσιδίτσες. Είναι σε όχι καλή κατάσταση πάντως, όχι λάθος. Είναι και τα σκουπίδια εδώ πέρα γεμάτο σκουπίδια, γι' αυτό καλό θα είναι να έρθετε, βλέπετε εδώ πέρα. Όχι, δεν θα έλεγα ότι είναι σε καλή κατάσταση. Όχι, από δίπλα θα σας δείξω είναι ο Πολιτιστικός Σύλλογος Μανδρακιωτών Θεσσαλονίκης, ο Βιότοπος, έτος ιδρύσεως το 1997. Εδώ πέρα οι κάτοικοι έχουν και τον Πολιτιστικό Σύλλογο που κάθε χρόνο φτιάχνουν πανέμορφες αξιόλογες εκδηλώσεις, όπως πέρσι είχε έρθει εδώ το Κέντρο Έκφρασης Θεόμε και έπαιξε τις Εκκλησιάζωσες του Αριστοφάνη, μια φανταστική θεατρική παράσταση την οποία έλαβα και εγώ μέρος. Πίσω μου ακριβώς είναι η κοινότητα του χωριού με την ελληνική σημαία. Δεν έχω τίποτα να σας πω, συνεχίζουμε, πάμε μέσα στο χωριό και τα λέμε σε λίγο. Χαίρετε! Από πού είμαστε? Ποιο κανάλι? Από ποιο κανάλι? Ναι. Από το δίκτυο τηλεόραση. Του Σερών? Ναι. Δικό μας. Δικό μας, ναι. Στις Σέρες είμαστε, στο νομό Σερών. Ναι, στο νομό Σερών. Η κυρία μας κατάλαβε. Μας ανακαλύψατε! Ναι, Γεια σας! Ναι, γεια σας. Καλά να μας παίρνετε να μπούμε μέσα. Ναι, να μπείτε. Να μπούμε. Άνοιξε. Ποιος είναι το αφεντικό εδώ πέρα? Έχει κλειδωμένη την πόρτα? Γιατί έχει κάτι πουλάκια για να μην βγουν. Έχει την πουλάκια? Ναι. Είστε η κυρία μέχρι να ανοίξει την πόρτα? Ηρακλία. Ηρακλία? Μια Γιλού. Γιλού, Ηρακλία. Ναι. Περίεργο όνομα. Περίεργο. Είναι αρχαίο του Ηρακλή. Ο Ηρακλής. Ο Ηρακλής του Ηρακλείου. Ηρακλής, Ηρακλία. Ηρακλία. Ναι. Το θηλυκό του Ηρακλή είναι Ηρακλία. Έτσι φαίνεται. Το θηλυκό του Πλούταρχου? Δεν ξέρω. Ούτε εγώ. Κάτσε να ξεκλειδώσουμε τώρα εδώ, να μπούμε μέσα. Τάκ. Να τα πούμε. Ήτανε να πούμε τα κάλατα. Το καλοκαίρι. Άντε θα μας. Άντε μωρέ, άνοιξε τώρα. Δες τώρα. Να πηδήξουμε έτσι. Μπήκα μέσα έτσι. Η
κυρία είπαμε Ηρακλία. Ηρακλία. Χωρίς Μυρτσάλης και... Χρυσούλα. Καθίστε. Ναι. Η Χρυσούλα με τη χρυσή την καρδιά. Με τη χρυσή την καρδιά. Ωραία. Και η κυρία αφεντικό. Εγώ είμαι αφεντικό, ναι. Ωραίο αφεντικό. Είμαι... Είσαι? Στενοχωρημένη πολύ. Εγώ θα σε κάνω να χαρούμενη. Γιατί? Να σε πω ένα ανέκδοτο. Γιατί, τι ανέκδοτο θα μου πεις? Είμαι μόνη γι' αυτό. Είσαι μόνη και εγώ μόνος είμαι. Μόνος είσαι? Εργένης είμαι. Μόνη είσαι και εσύ. Και η κυρία μόνη. Είναι παντρεμένη. Τι είναι? Ναι, εμείς τους έστειλα. Ησυχάσατε. Έτσι να γελάτε, έτσι. Λοιπόν, πριν... Μία να μιλάει για να σας ακούω. Λοιπόν, να μιλήσουμε από το αφεντικό πρώτα. Τις επιλογές, καλέ. Επιλογές κοντά παίζατε, Ζωή Χειμωνίδου, πολλά φιλιά, Καπετάνιος, Τρούπης, ποιον άλλον, Δίκτυο. Ποιον άλλον έχουμε στο επιλογές? Σ' όλους, με πολλές, Μπαντής, Άκης. Πότε θα τα δούμε αυτά? Παρασκευή στις 10 το βράδυ. 10, βγάλτε τα λούδια μου να τα δείξει. Τα λούδια, βέβαια, τα λούξουμε. Τι λούδια, τριαντάφυλλα είναι. Είναι τριαντάφυλλα. Δεν μου λέτε. Αρχαίο παλιό, θα το κάνουμε νέο. Μια ερώτηση. Ναι, λέει. Είστε προληπτικιά? Εγώ δεν είμαι προληπτικιά. Ξέρω εγώ τι να σε πω. Τώρα πέρασε, ήταν Τρίτη και 13 είχαμε. Τρίτη και 13. Τις προάλλες. Έτσι έχει αρκετό καιρό. Είμαστε προληπτικοί, περάσει καμιά γάτα, περάσει από κανένα... Τέτοια δεν είδα εγώ. Δεν είστε προληπτικιά. Όχι, δεν είδα τέτοια πράγματα. Δεν είστε προληπτικιά. Όχι, δεν είδα τέτοια. Κάτσε να δούμε τώρα. Εσείς δεν είμαι. Δεν είστε προληπτικιά. Καρδιακιά. Καρδιακιά είμαι. Είστε καρδιακιά. Καρδιακιά είμαι. Τρομάζετε απότομα. Τρομάζω. Έχω και καρδιά. Κι εγώ έχω καρδιά. Όλα τα έχω. Για να δούμε. Κοίταξε. Ζάχαρο, κολυστερίνη, τριγλικερίδια, ποίηση. Τα πάντα. Λυκοπούλα είστε. Δεν με λείπει τίποτα. Από λίγο. Ευχαριστημένοι πρέπει να είστε. Δεν σε λείπει τίποτα. Τίποτα δεν. Μπράβο, είδες. Να μια κυρία που είναι ευχαριστημένη. Ναι. Θα μας δει η Ελλάδα όλη. Η Ελλάδα όλη. Ναι, η Ελλάδα όλη θα μας δει. Οι τριανταφυλλιές, ωραία. Το σπίτι μου εδώ το ψηλό. Αψηλό. Και τα σπίτι. 2 μέτρα. Τι 2 μέτρα, 7,5 μέτρα έχει ύψος. 7,5 μέτρα. 7,5 μέτρα ύψος. Δες τώρα έχει η κυρία Χρυσούλα ένα παράπονο. Λοιπόν, περίμενε. Και δεν μπορούμε το βράδυ να καθίσουμε εδώ πέρα. Μας τρώνε τα κουνούπια. Τα κουνούπια, κλιγές. Επιτρέπετε. Είπανε. Το είπανε, αλλά ποιος το είπε? Τα κουνούπια. Όχι, είπανε, δεν είπα θα. Δεν είπανε. Θα δεν είπε θα. Ότι θα ραντίζουν, αλλά το δεν ραντίζουν τελικά. Τα λεφτά δεν φτάνουν. Δεν φτάνουν γιατί. Πρέπει να βάλουμε από την τσέπη μας. Κοίταξε. Εμείς πληρώνουμε. Το ευρώ να το βρω. Έχουν ζαλιστεί. Μία. Μία από εδώ, μία από εκεί. Για να ακούσω. Έχετε καρδιές, έχετε αυτά. Τα κουνούπια θέλω να μας βοηθήσετε να μπορέσουμε το βράδυ να καθόμαστε κι εμείς. Είμαστε τρίτη ηλικία και έχουμε πρόβλημα. Τρίτη ηλικίου καλά είμαστε. Τρίτη ηλικίου. Τρίτη ηλικία, ναι, κοντά. Κοντά είναι εκεί, άστη να είναι. Πατ κιούτ. Το παράπονο έχω. Προληπτικιά είστε? Πολλοί δεν τα ψηφάω, δεν τα λέω. Όχι ψηφάω, δεν τα ψηφώ. Ναι, τα ψηφώ. Τα ψηφώ. Ψηφώ, ναι, τα είπα θρακιώτικα, ναι. Θρακιώτισα? Ναι. Όλοι. Έχετε και πόντιους εδώ. Έχουμε και πόντιους. Λίγους. Η ιστορία έχει εδώ, κυρία Ηρακλία. Έχουμε τον Καλέ ιστορία. Καλέ, τι είναι αυτό, για πες μου. Αλεξάνδρου, ξέρω εγώ. Πέρα εκεί που ήρθατε από τις Σέρες, δεν το είδατε? Ναι, πήγαμε μέσα. Τύχη. Τον τοίχο. Που πολεμούσαν με τα τόξα, έκαναν τείχο. Με τόξα πολεμούσαν? Τα παλιά με τόξα πολεμούσαν. Τα καινούργια με τι πολεμάνε? Με τα δίκανα, ύστερα με τα τρίκανα. Θα πάτε να σας τα πούν τα παιδιά, έχουμε σύλλογο εδώ πέρα που τα έχουν γραμμένα όλα. Πού είναι? Είναι στη Θεσσαλονίκη. Θα πάμε Σαλονίκη. Όχι, δεν θα πάτε. Θα πάμε Σαλονίκη τώρα. Πάτε να πάμε. Δύσκολο. Θα θέλαμε να πάμε, αλλά δύσκολο. Λοιπόν, πού να στείλουμε χαιρετίσματα? Χαιρετίσματα σε όλο τον κόσμο, υγεία, αγάπη και χαρά. Εγώ τον αδελφό μου στη ναι. Σε όλο τον κόσμο, υγεία, χαρά και ευτυχία. Εδώ. Ναι, τον αδελφό μου στις Σέρες. Όνομα? Πλατεία Εμπορίου. Τι δουλειά κάνει? Παναγιώτης, ήταν τέτοιος νοματάρχης και... Νοματάρχη, περίμενε. Σέρες, ναι. Να τη δώσεις, να τη στείλεις χαιρετίσματα πολλά από τη μαμά σου. Ναι, μοίρα, τα πήρε μέσα. Ναι. Πολλά φιλιά, δώσ' και ένα φυλάκι. Πολλά φιλιά. Μαρία Ευσταθίου. Ένα φυλάκι. Ναι.
Φυλάκια δίνω, πολλά. Λοιπόν, ο Παναγιώτης Φίτσος είναι. Φίτσος. Ήταν νοματάρχης. Νοματάρχης, αξιωματικός, φαντάρος, αστυνομικός. Αστυνομικός. Μάλιστα. Ναι. Τα πήρε. Τα πήρε. Λοιπόν, πάμε. Ποιος? Σε ξέρω, σε βλέπω στην τηλεόραση προσφορές. Ναι. Χαίρε, με ανακαλύψατε πάλι. Εδώ και τα φοιτικό. Το φοιτικό τι θα πει τώρα. Να γελάσουμε τις παρέα. Εντάξει, εγώ θέλω τι σε λέει και καλά στεναχωρημένη. Μια χαρά είσαι πάντως. Αψηλή, με ωραίο μαλλί. Άσπρο γριά είμαι. Γριά, αλλά ωραίο μαλλί, κοντό. Πόσο περίπου με υπολογίσαν? Καμιά 60 με το ζόρι, 65. Ο 65 δεν έχω ακόμη. 63. 64. Και δεν άκλεισα ακόμα. Πού να στείλουμε χαιρετίσματα? Εγώ να στείλεις χαιρετίσματα στη Γερμανία το γιο μου. Ποιο εδώ, μέσα στο νομό Σερών? Εδώ στη Θεσσαλονίκη έχω το γιο μου. Ποιο στο νομό Σερών? Δεν έχω νομό Σερών. Κανένα. Τα αδέρφια μου. Μπράβο. Τα αδέρφια μου στο Καμαρωτό. Καμαρωτό! Καμαρωτό με αγάπη. Και σε Δερόκαστρο στην αδερφή μου. Με πολύ αγάπη. Με πολύ αγάπη. Από εδώ, από το? Από το Μανδράκι νομό Σερών. Καλά, μιλάμε για πολύφωνη, Κάνεις για τελάλης, Τελάλη βάζω στα βουνά για να φωνάξω στο ντουνιά. Να μας βάλτεις εσύ εδώ να γελάει ο κόσμος όλος. Γελάτε, ποιος? Πού είναι ο σταθμός σας στις αίρες, πού βρίσκεται? Δίκτυο τηλεόραση. Ναι, αλλά πού κοντά είναι? Ένου 13, στην Καλιθέα. Στην Καλιθέα. Το κανάλι. Ναι, το κανάλι, αυτό θέλω να πω. Πού είναι, ναι, πού μένει, το κανάλι δηλαδή. Ναι. Ο Αθανάσιος Αραμπατζής. Φεύγω. Είδα κότες από μία θα κάνω την ίδια ερώτηση και θέλω να μου δώσετε από μία απάντηση μονολεκτικά. Πόσο ζυγίζει ένα αυγό? Πες έναν αριθμό, τυχαίο. 100 γραμμάρια. 100 γραμμάρια. Πόσο ζυγίζει ένα αυγό? Πόσο, περίπου. Πες 100 επί... Το όνομα το μικρό δεν το είπα. Ελένη, κύριε Ελένη είπε 100. 60. 60, 70, 50. Διάλεξε ένα από τα τρία πες. Άντε 60. 60 κι άλλος 60. Πω, θα γίνει σφαγή. Λοιπόν, αυτές είναι οι κουτούλες. Αν δεν έχετε, θα γίνουν κότες. Είναι και εγώ από μικρό παιδί μεγαλώνει για να γίνει τέλειο. Σιγά σιγά, δεν μπορείς κατευθείαν να το βγάλεις 30 χρονών το μωρό. Έτσι δεν είναι. Λοιπόν, αυτά είναι τα δικά σου τα μωρά. Ναι, αυτά είναι τα δικά μου τα μωρά. Ήρθα από τη Γερμανία και πήρα μωρά να κοιτάζω εδώ επειδή δεν έχω μωρά. Μπράβο. Και πήρα αυτά. Πες στους φίλους να πάρουν ένα αυγό και να το ζυγίσουν. Ας πάρουν ένα αυγό να το ζυγίσουν. Ξέρω εγώ πόσο έχει. Εγώ λέω 100 γραμμάρια. Τώρα το να δούμε ποιος είναι ο πιο σωστός. Ναι. Λοιπόν, έφυγα, να είστε καλά, χάρηκα πάρα πολύ. Πες το. Τα κουνούπια. Τα κουνούπια, μας φάγαν τα κουνούπια. Ναι, τα κουνούπια, μας έχουν φάει τα κουνούπια. Θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν για να τα φάμε τα κουνούπια. Ναι, να τα φάμε. Να είστε καλά, χάρηκα πολύ. Τάκ, κάτσε. Τι να μας φάνε να τα φάμε εμείς. Όχι, τα κουνούπια δεν τρώγονται. Έχετε καμιά συνταγή με κουνούπια? Όχι. Και μιστά κουνούπια. Σούπια, κουνουπόσουπα. Φύγαμε, πώς λέμε κουνουπόσιμο, έτσι λέμε και κουνουπόσουπα. Κουνουπόσουπα, φύγαμε. Οι ερασιτέχνες ψαράδες, τις σακούλες και τα λοιπά, να τις βάζετε στον κάδο. Ναι, ενώ οι επαγγελματίες να μην τις πετάτε έξω. Κανονικά δεν είναι οι ερασιτέχνες και οι μη ερασιτέχνες. Όλοι οι ψαράδες πρέπει να προστατεύουν τούτο το πανέμορφο χώρο που βρισκόμαστε εδώ. Κυρίες και κύριοι, βρισκόμαστε στην λίμνη της Κερκίνης. Φυσικά δεν θα μπορούσαμε να μην σας φέρουμε στη λίμνη της Κερκίνης. Από ό,τι ξέρουμε εδώ στο Μανδράκι μας φωνάζει. Τι είπα εγώ? Ναι, η λίμνη της Κερκίνης δεν είναι αυτή? Η λίμνη ναι, εντάξει, η λίμνη ναι. Άρα εγώ μιλάω για τη λίμνη, δεν μιλάω για τα χωριά. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Το ξενοδοχείο, ένα παλιό ξενοδοχείο, απολαύστε εδώ τον πανέμορφο τούτο υδροβιότοπο. Σας έχω πει πολλές φορές ότι καλό είναι να έρθετε εδώ και να δείτε τον πανέμορφο υδροβιότοπο. Από ό,τι μας είπανε οι κάτοικοι, δεν κάνει να ψαρεύουμε με το καμάκι. Άρα το καμάκι, όπως το έφερα, θα το πετάξω. Λοιπόν, το πέταξα το καμάκι, Στέλιο, χάζεψε από εκεί πέρα μια βόλτα, επανέρχομαι. Επίσης, οι κάτοικοι μας είπαν ότι δεν κάνει να ψαρεύουμε μιλάμε για πολλή οργάνωση, αλλά δεν βγαίνει. Όπα, θα μας φύγει.
Μιλάμε για πολλή οργάνωση. Ήμουν έτοιμος να κάνω βουτιά, ψαροτούφεκο, αλλά και επίσης οι κάτοικοι μου είπαν ότι δεν κάνει να ψαρεύουμε ούτε με ψαροτούφεκο. Άρα αποτυχία. Τα αφήνουμε και αυτό. Επίσης οι κάτοικοι μου είπαν ότι δεν κάνει να ψαρεύουμε ούτε με δυναμητάκια. Άρα και αυτό το πέταμα. Εδώ. Το μόνο όμως που κάνει είναι ένα καλάμι. Αμόν, ένα καλάμι. Ένα καλάμι, ένα καλάμι. Ένα καλάμι. Ένα καλάμι καλαματιανό. Για να δούμε. Τάκ. Μόνο με καλάμι και κύριοι κάνει να ψαρεύουμε. Αλλά πρέπει να ψαρεύουμε όταν μας το επιτρέπουν. Και πρέπει να είναι κατόπιν αδείας. Πάμε να δούμε τον κύριο ο οποίος μας είπε ότι αυτή εδώ είναι η λίμνη της Κερκίνης. Όχι ότι η λίμνη της Κερκίνης είναι, αλλά είμαστε στο Μανδράκι. Γεια σου καλέ μου κύριε. Να το φύγει καλάμι. Α, το καράβι. Αμάν, δεν έχουμε καράβι. Μας είπαν οι κάτοικοι. Γεια σου. Είμαι ο Στέλιος ο Σταυρίδης. Μισό λεπτό. Τάκ. Δίκτυο τηλεόραση. Ναι. Είστε ο κύριος Ιερεμίτης Γιάννης. Ιερεμίτης. Γεια σας κύριε Γιάννη. Ναι. Είμαστε στο Μανδράκι και είμαστε στο Μανδράκι. Στο πανέμορφο του το χωριό. Κάνουμε βόλτα. Ναι. Γνωρίζουμε τον κόσμο. Γνωρίζουμε οτιδήποτε μπορείτε να φανταστείτε. Καταρχήν, η ιστορία εδώ πέρα έχει το χωριό. Βεβαίως. Αυτό εδώ πέρα είναι ένα παλιό ξενοδοχείο, έτσι. Βεβαίως. Εν συντομία, τι μπορείτε να μας πείτε γι' αυτό. Η γραμμή που περνάει σήμερα στη σιδηροδρομική από πάνω, ναι, περνούσε από εδώ κάποτε. Μάλιστα. Και αυτό απέναντι το κτίριο αυτό το δίπλανο, ναι, αυτό ήταν το σούπερ μάρκετ της εποχής εκείνης. Αυτό εδώ πέρα, βεβαίως, το σούπερ μάρκετ. Ναι, το Παντοπολείο. Της εποχής Παντοπολείο. Μάλιστα. Ναι, σούπερ μάρκετ δηλαδή. Και έγινε πλημμύρα, τέλος πάντων μας έκαναν τη λίμνη και μετά. Η λίμνη τώρα αυτή χρησιμοποιείται σαν τεπόζιτο για τις ανάγκες άλυσης του νομού. Του νομού. Βέβαια. Ένας φανταστικός υδροβιότοπος. Σίγουρα. Και μας είπαν οι κάτοικοι ότι δεν κάνει να ψαρεύουμε με καμάκι, με ψαροτούφικο, ναι, και με δυναμίτη. Μόνο με καλάμι. Ναι, σίγουρα. Εμείς τα φέραμε όλα, αλλά φέραμε και το καλάμι. Αλλά δεν έφερε μπετονιά. Ναι, είπαμε τώρα, τα ψάρια δεν πήγαμε με έτοιμο χαμίτι. Τα μικρά, τα μικρά. Τα μικρά, ναι. Τι ψάρια έχει εδώ μέσα? Εδώ μέσα έχει αρκετά ψάρια. Έχει τα κρυβάδια που το Χρήστο. Έχει αυτά τα ιταλικά που λένε. Τώρα οι δύο ψάρια από την άλλη μεριά είναι, πάμε να τους γνωρίσουμε εκεί πέρα. Βεβαίως θα τους γνωρίσεις και τον αξίδες κάτι. Πάρε και το καραβάκι. Πες αρήμα πάρ' το κήθε. Ανέβα στο καραβάκι. Πες το καραβάκι. Ψαράς χωρίς καράβι που το έδωσε τώρα. Έλατε. Πιανού το καράβι όμως. Έλα εντάξει, δες μέσα. Μπορώ έτσι. Δεν με κυνηγήσει. Όχι ρε. Κύριε Γιάννη, πού να στείλουμε χαιρετίσματα και να φύγω? Σε χαιρετίσματα. Σε όλο τον κόσμο, το τοπικό των Σερών τουλάχιστον, και ας προτιμήσουν το Μανδράκι, ας έρθουν και εδώ πέρα να μας δουν. Μπράβο. Ελάτε τουρισμό. Βέβαια, να έρθουν να έχουν το καραβάκι εδώ το οποίο το προσφέρετε για να κάνουν βόλτες. Και βόλτες και ξενάγηση και τα πάντα. Βιότοπος βέβαια. Φανταστικός. Να γνωρίζουν τα πουλιά εδώ πέρα. Φανταστικός υδροβιότοπος, δεν έχω να σας πω τίποτα άλλο. Να είστε καλά κύριε Γιάννη, χάρηκα πολύ. Πάμε στη βάρκα και μετά πάμε να γνωρίσουμε και τους ψαράδες. Για το μεταξύ είναι στο κτίριο πίσω. Ναι. Το κτίριο πίσω αυτό. Αυτό εδώ. Α, το πίσω τον άκουσα. Ναι, τι είναι αυτό, αυτό δεν θα σου πω. Για πες μου. Αυτό δεν σκάτε. Αυτό είναι τώρα κέντρο πληροφόρησης θα γίνει. Μάλιστα. Κέντρο πληροφόρησης, ήδη έρχεται πολλοί κόσμος. Θα πρέπει να αναφέρω ότι εδώ σε αυτό το σημείο φέτος είχαμε πολλούς επισκέπτες. Βέβαια. Πάρα πολλοί και μάλιστα και εισαγόμενους. Βέβαια. Πώς ποιοι? Όχι, ναι. Από τη Βουλγαρία. Και από τη Βουλγαρία και από τα Σκόπια. Μάλιστα. Να δεις τι γινόταν. Πολλοί ψαράδες. Πάμε στους ψαράδες. Να πάτε στους ψαράδες. Να είστε καλά. Και να τους γνωρίσετε και από κοντά. Ευχαριστώ πολύ. Γεια χαρά. Γεια σας ψαράδες. Τι κάνετε, επιτρέπετε να ψαρέψω δίπλα σας? Βεβαίως, καλό αυτό. Ωραίο, ωραίο. Καλάμι έχω. Αλλά δεν έχω μπετονιά και δόλωμα. Τάκ. Γεια σας. Γεια σας. Και από κοντά να γνωριστούμε. Όπα. Γεια σου καλέ μου κύριε. Είμαι ο Στέλιος ο Σταυρίδης. Είστε ο κύριος Στρομπής Παναγιώτης. Παναγιώτης. Γεια σας κύριε Παναγιώτη. Και ο κύριος Καπαλίδης Μιχαήλ. Μιχάλης. Το όνομα του πατέρα μου. Αγαπημένο όνομα. Τι κάνουμε? Έχουμε τίποτα πιάσει? Πιάσαμε τίποτα? Σήμερα τίποτα. Τίποτα? Ξαέραση, Επειδή φυσά αέρας δεν πιάνει τίποτα? Βέβαια. Κάνει κύμα και δεν μπορούμε να ελέγξουμε το... Τι δόλωμα βάζουμε εδώ? Εδώ βάζουμε γόνο. Πώς? Γόνο ή μικρά ψαράκια. Γόνο, μικρά ψαράκια. Πού τα βρίσκουμε αυτά? Εδώ, από εδώ μέσα. Τα πιάνουμε από εδώ πέρα? Τα πιάνουμε από εδώ πέρα. Μάλιστα. Η λίμνη εδώ πεντακάθαρη. Ας πούμε πεντακάθαρη. Ας πούμε? Γιατί? Καθαρή, καλή είναι, μωρέ, καλή είναι, δεν βαριέσαι. Τι έβγεσαι σε ένα ψαρά πάντα? Τι έβγεσαι σε ένα ψαρά πάντα? Σε ένα ψαρά? Σε ένα ψαρά, όχι ψάρα. Στο ψαρά εύχομαι να ψαρεύει. Ναι, τι ευχή του δίνεις όταν πάει για ψάριμα, δεν το λες καλή ψαριά?
Δεν του λέω καλή ψαριά. Ναι. Δεν θα του πω καλή ψαριά. Γιατί? Γιατί πάει γουρσουζιά. Έτσι είναι, μπράβο. Μπράβο, έτσι είναι. Οι μελλοντικοί ψαράδες μας βλέπουν τώρα και δεν πρέπει να λέω ένας να έχουν καλή ψαριά γιατί... Όχι, όχι, γιατί καταστρέφουμε κιόλας. Για βγάλουμε να κάνουμε το μπαράκι μας, από εκεί και πέρα, εντάξει. Καλά. Χρόνια ψαράς. Ορίστε. Ψαράς είναι επάγγελμα. Όχι βρε, τι ψαράς. Αγρότης. Αγρότης. Ψαρεύεται όμως χρόνια. Ψαρεύω χρόνια. Να, έτσι. 1, 2, 3. Ερασιτεχνιακά, 1, 2, 3 χρόνια. Ερασιτέχνης. Βέβαια, ερασιτεχνής. Ο κύριος Μιχάλης επαγγελματίας. Ο κύριος Μιχάλης είναι ο πλήρχος. Ο πλήρ του καραβιού. Του καραβιού. Ναι, θα πούμε, δεν πήγαμε, θα πούμε μετά στο καράβι. Άμα πείτε, μήπως δεν βγείτε, άμα δεν πείτε. Από το καράβι θα στείλουμε κάποια χαιρετίσματα για να φύγουμε να πάμε να κλείσουμε την εκπομπή. Να πάτε στο καλό. Ναι, δεν φύγουμε τώρα ακόμα, σε λίγο. Εντάξει, μπράβο. Ναι. Εντάξει, ναι. Δεν πιάσες τίποτα όμως, Δεν πιάσε. Πούτο. Να το. Όπα. Να το πιάσαμε το ψάρι. Τι ψάρι είναι αυτό? Αυτό είναι πρική. Πέρκα. Μάλιστα. Είδατε και εσείς κύριοι ότι καλά ο Θεός μας αγαπάει. Να το σπαρταράει. Κάναμε χερικό. Ποδαρικό, χερικό. Είμαι γουρουλής. Ωραία. Εύχομαι να βγάζετε και το άλλο. Το άλλο τι βουτάει. Το κύμα το κάνει. Κύριε Μιχάλη, τι έχουμε να πούμε εδώ στον κύριο Παναγιώτη? Όχι. Πώς το είπαμε? Δυνατός ψαράς, σου μοίρασε. Μπρατσαράς, όχι. Δυνατός. Δυνατός, έπαιξε το κύμα, έπαιξε το ψάρι, ορίστε. Είδες? Ναι, αλλά είμαι κι εγώ λίγο γουρλής. Είσαι κι εσύ, ναι. Καπετάνιος. Ναι, είμαι καπετάνιος, με τον Αργυροπελεκάνο ονομασία λέγεται το καραβάκι. Κάντε βόλτες. Κάνουμε πυρήγηση γύρω στο βιότοπο. Εγώ. Αλλά τώρα σήμερα έχει κύμα, δεν μπορούμε. Δεν έχει κόσμο. Δεν έχει κόσμο. Θα πούμε όμως να έρθει κόσμος εδώ στο Μανδράκι, να περάσει ωραία γιατί ένας φανταστικός υδροβιότοπος είναι αυτός εδώ που είμαστε εδώ. Είναι πολύ ωραία. Και πρέπει να το βοηθήσουμε. Φυσικά. Και άμα δεν βοηθήσουμε τα δικά μας τα μέρη, όχι να πέσει πέτρα να μας κάψει. Όχι να πέσει φωτιά να μας κάψει. Τι άμα έτσι είναι. Πούτο. Να το. Προληπτικός είστε. Δηλαδή, τι προληπτικό, πόσο προληπτικοί είναι οι ψαράδες ή οι καπεταναίοι? Οι καπεταναίοι, τι να σου πω τώρα. Πες μια έτσι, όπως στο αυτοκίνητο όταν περάσει μια μαύρη γάτα για τον οδηγό, για τον ψαρά, για τον καπετάνιο. Δεν έχεις. Πόσο ζυγίζει ένα αυγό γνωρίζεις? Ούτε αυτό. Η ιστορία γνωρίζεις του χωριού, στο Μανδράκι, να μας πεις λίγο? Να κλείσουμε την εκπομπή, να φύγουμε. Θέλω για εδώ κάτω λίγο. Για πες. Εδώ παλιότερα περνούσε η συνδρομική γραμμή από εδώ που καθόμαστε. Μας το είπε ο κύριος Παναγιώτης, έτσι. Πέρα με το αυτοκίνητο. Γιάννης Ιγνατιάδης. Ναι. Γιάννης Ιγνατιάδης. Μας είπε. Για πες άλλο. Τι να πω, γιατί δεν ξέρω. Ναι, σαφέστατος. Δεν πειράζει. Να είσαι καλά. Λοιπόν, θα πούμε λίγο μέσα στο καράβι. Μας επιτρέψει, έτσι. Θα θες μαζί μας, όχι? Εντάξει, θα μπω μέσα λίγο στη βάρκα, να κάνω πλάτσα-πλούτσα. Έχει εδώ πουλιά, άντε πες μας για τα πουλιά, μπράβο. Τι πουλιά έχει εδώ? Έχει αργυροπελεκάνους, πελεκάνους δηλαδή. Έχει αεροδιούς, έχει πουλιαρομίτες, έχει βουτυχτάρες, έχει νυχτοκόρακες, έχει γλάρους, έχει νερόκοτες, έχει χήνες, πάπιες και τα ψάρια να πετάνε στον αέρα. Όπα, θα πέσω. Λοιπόν, πλάτσα-πλούτσα το κύμα βλέπετε εδώ πέρα. Το κύμα έκανε ζημιά λέει σήμερα, αλλά το ψάρι το πιάσαμε. Πούντα. Να τα δύο έπιασες, Δύο έπιασες, φτάνει. Δεν κουνιούνται. Βάλει και λίγο παραπάνω νερό να κολυμπάνε. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Λοιπόν, να είστε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Φύγαμε. Αυτό είναι το όνομα της βάρκας τούτης. Με αυτή τη βάρκα ο κόσμος κάνει περιήγηση εδώ στον πανέμορφο υδροβιότοπο στην λίμνη της Κερκίνης. Ήμασταν στο φανταστικό τούτο χωριό στο Μανδράκι, αλλά πρέπει να πάμε στην πινακίδα που λέει τέλος για να σας αποχαιρετήσουμε. Απολαύστε για άλλη μια φορά με πάντα τον ένα και μοναδικό κάμεραμαν, το Στέλιο τον Γουγούνα. Εδώ, κάτσε να βγω.
Να βγω, θα πηδήξω όμως τώρα. Γεια σας ωραία Στεριανοί. Λοιπόν, πάμε στην πινακίδα που λέει τέλος, Μανδράκη. Και τα λέμε σε λίγο. Περιηγήσεις ο Μιχάλης. Ένα τσιπάκι, αυτό Στέλιο πρέπει να είναι American Technology, American Technology, βέβαια, Στέλιος κάτι παραπάνω ξέρει. Ένα φανταστικό τσιπάκι παντός καιρού, all weather, είναι και κάμπριο. Είναι κάμπριο. Φανταστικό. Το τιμόνι εδώ βλέπετε. Να σας κάνω και μια έτσι εντάχει ξενάγηση. Δεν έχει air condition, τι να το κάνει άλλωστε. Δεν έχει ηλεκτρικά παράθυρα, τι να τα κάνει άλλωστε. Δεν έχει κεντρικό κλείδωμα στις πόρτες, τι να τα κάνει άλλωστε. Έχει όμως μια πέμπτη ρόδα, έχει ταχύτητες, έχει τι έχει, ραδιόφωνο, ραδιοκασετόφωνο, πού το ρε, δεξιά, κάτω, να το, βέβαια. Βέβαια, τα ηχεία πού είναι όμως, τα κουβαλάει μαζί του, δεν χρειάζεται να έχει ηχεία, δεν χρειάζεται να έχει ηχεία. Λοιπόν, πάμε στην πινακίδα και τα λέμε σε λίγο. Μανδράκη, τέλος κυρίες και κύριοι, κάπως έτσι έφτασε και το τέλος της σημερινής εκπομπής. Εγώ θα σας δείξω αυτό εδώ πέρα το μετάλλιο, το οποίο τούτο μετάλλιο μας το έχει κάνει δώρο στην εκπομπή ο Δημήτρης ο Παπαγερίδης, και από εδώ πίσω θα δείτε ότι λέει Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα Άρσης Βαρών, 82ο ανδρών και 16ο γυναικών Λουτράκη 2003. Είναι το μετάλλιο του Δημήτρη Παπαγερίδη, το παλικάρι αυτό είναι στους αρσιβαρίστες, ο οποίος έχει κερδίσει τρία χρυσά στους Ελπίδες και 3 χρυσά στους άνδρες. Θυμηθείτε το όνομα Δημήτρης Παπαγερίδης. Και μια που είπα Παπαγερίδης, δεν μπορεί να μην τη στείλω στον ένα και μοναδικό, στον Χάμπο, τον Παπαγερίδη, με πάρα πολύ αγάπη εκεί στην Τριανταφυλλιά μου, μια που είπα και Τριανταφυλλιά, στην Κική της Σιδωροπούλου και στον Στάθη τον Κουτμερίδη. Μέχρι την επόμενη φορά, ο Θεός του κόσμου να σας έχει καλά, να προσέχετε τους πάντα επικίνδυνους ελληνικούς δρόμους οι οποίοι προσφέρονται μόνο για οδική απόλαυση. Και κάτι άλλο έχω να σας δείξω εδώ πέρα. Αυτό εδώ πέρα το μικρό, το οποίο είναι για την Ολυμπιάδα του 2004. Αυτό είναι ένα άλλο, αλλά έχουμε και το φίβο μαζί με την Αθηνά. Anyway, μας έκαναν δώρο και αυτό εδώ πέρα. Είπαμε, μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Κυρίες, δεσποινίδες και κύριοι, πριν σας καληνυχτήσω, Σιρόκο Fashion, 3ο χιλιόμετρο Σερών Δράμας. Το μαλλί μου το περιπέτει ο ένας και μοναδικός κομμωτής, το Blending Timos Hair and Nail Group. Σας βγάζει τους κάλους, μανικιούρ, πετικιούρ, ό,τι θέλετε. Ενώ το γυαλικό τούτο είναι άλλη μία προσφορά από τον Ανδρεάδη Θωμά Τσαλοπούλου 11 Super Optica. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Κυρίες, δεσποινίδες και κύριοι, δεν έχω ξεχάσει τίποτα άλλο. Στέλιος Γούνας για άλλη μια φορά στην κάμερα. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Κυρίες,